Γεια Καλησπέρα σου, Αφροδίτη. σε όλους. Καλησπέρα σας. Είμαι η Αφροδίτη Κράβαρη. Είμαι επικοινωνιολόγος, εκπροσωπώ σε αυτή τη φάση την ΕΜΕΑ Media σε μία σειρά συνεντεύξεων, λίγο διαφορετικές από όσες έχουμε συνηθίσει μέχρι σήμερα, φιλοξενώντας πάντα ενδιαφέροντα άτομα από κάθε industry και σκοπός είναι να βγάζουμε λίγο λιγότερο την επαγγελματική ιδιότητα και τα δρόμενα, τέλος πάντων τα επαγγελματικά που πάνω κάτω οι περισσότεροι γνωρίζουν και να εστιάζουμε λίγο στον άνθρωπο, στο χαρακτήρα του, στην προσωπικότητά του, τα όνειρά του, τους φόβους του και ευελπιστώ μέσα από όλο αυτό να βγαίνει λίγο κάτι διαφορετικό και να μαθαίνει ο κόσμος πράγματα που υπό άλλες συνθήκες δεν μπορούσε να μάθει. Σήμερα έχω την τιμή να έχω καλεσμένο έναν παλιό συνεργάτη, πολύ καλό φίλο και πάνω απ' όλα έναν άνθρωπο που εκτιμώ και σέβομαι, τον Ισίδωρο Σιδερίδη, CEO της Pobuca. Hello, Ισίδωρε! Γεια σου, Αφροδίτη. Είναι και δική μου τιμή που με έχεις εδώ στην συνέντευξη αυτή. Και τα ωραία σχόλια και τα κοπλιμέντα τα επιστρέφω επίσης. Καταρχήν, έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Βγάζω έξω, εννοώ διαζώσεις, βγάζω έξω όλο το 1,5 χρόνο με την πανδημία. Τελευταία φορά, θεωρώ, ήταν live σε ένα συνέδριο λίγο πολύ σύντομα. Επομένως, θα το δω αυτό σαν μια ευκαιρία, σαν να πίνουμε καφέ και να λέμε πράγματα τα οποία έχουμε χάσει, αλλά παρόλα αυτά θα μας ακούει και πάρα πολύ κόσμος. Θα χαρώ πολύ να απαντήσω στις ερωτήσεις σου. Ωραία, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε σιγά-σιγά, γιατί θεωρώ ότι είναι και πολλές. Θα σε πάω αρκετά πίσω. Πάμε στο παρελθόν. Πάμε στον Ισίδωρο που ήταν μικρός, που ήταν μικρό παιδί, που πήγαινε σχολείο. Θέλω λίγο να κάνεις ένα ντεζαβού τέτοιο και να μου πεις, καταρχάς, πού πήγαινε σχολείο. Να μου πεις πού ζούσες τότε. Και στο μυαλό σου, έτσι όπως διαδραματιζόντουσαν τα πράγματα τότε, τι είχες στο μυαλό σου για το μέλλον? Ήξερες δηλαδή εξ αρχής το τι ήθελες να ακολουθήσεις και τι να κάνεις? Προς τα πού ήταν η κλίση σου γενικότερα και ποια ήταν τα όνειρά σου? Τι όνειρο είχες? Η ερώτηση δηλαδή, τι ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις, τι ήταν αυτή η ερώτηση και αν αυτή η ερώτηση με αυτό που ισχύει σήμερα όντως είναι το ίδιο ή απέχει παρασάγκας? Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Νομίζω ότι ονειρευόμουν αυτό που είμαι τώρα. Δηλαδή, όχι ακριβώς το κομμάτι της επιχειρηματικότητας, αλλά το κομμάτι της ασχολίας, με το τι θα ασχολούμαι. Και είμαι σχεδόν βέβαιος ότι αν καταλάβαινα δεκαετία του 80 ότι η πληροφορική μπορεί να γίνει επάγγελμα, γιατί τότε ήταν παίζουμε video games, μόνο home computing κτλ. Δεν υπήρχε, ήταν πιο πολύ χόμπι και λιγότερο δουλειά αυτό το πράγμα. Αν ήταν ξεκάθαρο τότε ότι θα με ρωτούσαν τι θα γίνω, δεν θα έλεγα ποδοσφαιριστής, πιλότος και τα κλασικά που λέγαμε στο δημοτικό. Πιστεύω θα έλεγα αυτό που κάνω τώρα. Άρα απαντάω με αυτό. Όσον αφορά τώρα, να σου δείξω, πρόσφατα είχα κάνει μια ομιλία, είχα βρει μια φωτογραφία, κάτσε να το δω. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η φωτογραφία. Έτσι, αυτός είμαι εγώ. Πεθαίνω όμως. Αυτή είναι η παιδική μου ηλικία. Αυτή είναι η παιδική μου ηλικία στην πραγματικότητα. Ήταν ένας υπολογιστής με video games και να ονειρεύομαι αυτοκίνητα, μηχανές και τα λοιπά, όπως νομίζω τα περισσότερα αγοράκια. Τι υπολογιστή είχες τότε? Είχα έναν Commodore VIC-20, να καταλάβεις πόσο geek είμαι, ακόμα το θυμάμαι δηλαδή, το οποίο είχε 5 kilobyte RAM. Για να καταλάβουμε ότι πάνω 5 kilobyte RAM, το κινητό σου, Αφροδίτη, έχει 1 εκατομμύριο φορές περισσότερη RAM, το κινητό σου. Από αυτό το μπαουλάκι που έβλεπες πριν, έτσι. Για να καταλάβουν την εξέλιξη τεχνολογίας. Επίσης, να πούμε ότι με αυτόν τον υπολογιστή, ο οποίος δεν είχε αποθηκευτικό μέσο. Το πρώτο δηλαδή υπολογιστή που μου πήρε ο πατέρας, που θυμάμαι έκανε και 50.000 δραχμές, που τώρα μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, 2.000 ευρώ η αναλογία των χρημάτων, δεν είχε αποθηκευτικό μέσο. Αυτό τι σημαίνει? Δεν έμπαινε δισκέτα μέσα. Α, μπράβο. Εσύ είσαι μια ενδιάμεση γενιά και καταλαβαίνεις ότι υπήρχαν δισκέτες. Η τωρινή γενιά, τι είναι αποθηκευτικό μέσο? Ξέρεις, να γράφω στο Facebook και κάτι γίνεται. Κάπου μένουν οι φωτογραφίες. Δεν καταλαβαίνουν αυτό. Πραγματικότητα, δεν είχε ούτε καν κασέτο. Δεν είχε δισκέτα, δεν είχε κασετόφωνο. Άρα αυτό σημαίνει ότι όταν έγραφα, έπαιρνα ένα περιοδικό, το Pixel τότε, και έγραφα είχε μέσα κώδικα.
δεν είχε, σου έγραφε τον κώδικα που θα έγραφε στον υπολογιστή σου για να παίξει ένα παιχνίδι. Άρα έγραφα τον κώδικα, μπορώ να πούνε μια μισή ώρα να γράψω όλες τις γραμμές, πατούσα enter, έπαιζα και μετά το χάνα. Δεν υπήρχε να το αποθηκεύσω, να το ξαναπαίξω την επόμενη μέρα. Ξανάγραφα. Και έπαιρνε και cartridges, έπαιρνε κάτι πλακέτες για να παίζει παιχνίδια έτοιμα από την αγορά. Άρα ήμουνα, αυτά είναι η δεκαετία του 80, πήγαινα, θα έλεγα, υπάρχουν δύο πόλεις, το Χαλάνδρη και η Πάτρα, οι οποίες στη ζωή μου με κάποιο τρόπο, αν το δεις, έρχονται και παρέρχονται. Δηλαδή, ο πατέρας μου ήταν υπεύθυνος της Coca-Cola στο εργοστάσιο της Πάτρα. Και αυτή η φωτογραφία που έβλεπες με τη μηχανή ήμουν έξω από ένα εργοστάσιο της Coca-Cola, τότε, της Αθήνας όμως. Άρα, ήταν υπεύθυνος στην Πάτρα, άρα στην πραγματικότητα μέχρι 2,5 ετών ήμουν Πάτρα. Θυμάμαι μόνο το σπίτι Αδρά. Από την Πάτρα ερχόμαστε Χαλάνδρη και μένω εκεί μέχρι που τελειώνει το λύκειο. Γείτονες εδώ δίπλα, ναι. Εσύ νομίζω είσαι Βάρναλη, κοντά στο κέντρο, δεν είσαι? Είμαι στο... ναι, κοντά στο κέντρο εκεί που αρχίζει το Βάσος, ακριβώς. Σωστά, σωστά. Εγώ είμαι πιο πάνω, με Τούφα, προς Ρηλίσια κοντά. Να καταλάβει. Ξέρω, ξέρω, ναι. Άρα πήγαινα στο δεύτερο γυμνάσιο και λύκειο Χαλανδρίου. Μετά περνάω Πάτρα. Στην τύχη το μηχανογραφικό, Αθήνα, Πάτρα, σχολές κτλ. Πέρασα Πάτρα. Άρα πέρασα φοιτητής 6 χρόνια στην Πάτρα. Στη συνέχεια επιστρέφω Αθήνα και κάνουμε την εταιρεία, γιατί πρακτικά μια δουλειά έχουμε κάνει. Όλες οι άλλες ήταν δουλειές χαρτζηλίκη. Πραγματική δουλειά και καριέρα ήταν μια δουλειά αυτό που έχουμε φτιάξει με τη Ζήμπερ και την Πομπούκα που έχουμε αλλάξει το όνομα. Και μετά, κάποια στιγμή, λόγω ενός προγράμματος, φτιάξαμε R&D Center στην Πάτρα. Άρα αυτό το εκρεμές Πάτρα Χαλάνδρη, γιατί και το Γέρακας είναι κοντά στο Χαλάνδρη, που είναι το γραφείο τώρα, είναι μάλλον κάτι κυρίαρχο στη ζωή μου. Τώρα, τι έκανα μικρός, ήμουνα... γιατί λέω ότι μάλλον θα ήθελα αυτό το επάγγελμα, γιατί ήξερα πόσο με εξήταρε η τεχνολογία. Η πληροφορική, τα παιχνίδια. Όταν πήρα τον πρώτο μου υπολογιστή, την Amiga, που ήταν ένας, μετά τα Commodore VIC 264, πήρα την Amiga και ήταν κάτι εξωφρενικό για την εποχή του. Ήμουν εξασιασμένος. Πώς σε κοιτούσαν τα άλλα παιδιά ή οι γονείς σου όταν τους έλεγες αυτό το πράγμα? Μπορούσαν να κατανοήσουν αυτό το όραμα ή αυτή την ανάγκη, ή έλεγαν ότι είσαι λίγο παρμένος και ότι σκέφτεσαι άλλα πράγματα? Κοίτα τι γίνεται. Θεωρώ, η μητέρα μου δεν τα καταλάβαινε καθόλου. Δηλαδή ήταν απλά γιατί παίζεις συνέχεια και δεν διαβάζεις. Αυτό ήταν το σχόλιο. Ο πατέρας μου σίγουρα μου πέρασε το μικρόβιο. Ήταν δηλαδή πάντα παθιασμένος με τα ηλεκτρονικά. Και ας δούλευε στην Coca-Cola, είχε πάει στις πωλήσεις κτλ. Η σχολή του ήταν στα ηλεκτρονικά πάνω. Και πάντα επισκέβαζε, αν χαλούσε μια τηλεόραση, αν χαλούσε ένα κασετόφωνο, ήξερε να τα φτιάξει. Το περίεργο είναι, εκείνος μου βάλε στον κόσμο της πληροφορικής. Δηλαδή, εκείνος είδε ότι τα κομπιούτερ είναι το μέλλον και κάτσε να του πάρουμε του μικρού ένα υπολογιστή να έχει. Το περίεργο είναι ότι εκείνος δεν άγγισε ποτέ. Τον έχω χάσει κιόλας τον πατέρα μου εδώ και 13 χρόνια. Δεν ακούμπησε ποτέ το κομπιούτερ. Δηλαδή, ήταν μια λογική εξέλιξη για τον ίδιο, όταν είσαι τόσο παθιασμένος με τα ηλεκτρονικά, να πας και στην πληροφορική και να κάνει, θα παίζει παιχνίδια κι εσύ. Δεν τα ακούμπησε ποτέ. Τα είχε μόνο να τα βλέπει σε μένα. Όσον αφορά τώρα τα παιδιά, εκείνη την περίοδο ήταν ένα κλειστό κλαμπ. Δηλαδή, θυμάμαι από τους συμμαθητές μου, από τους 30 παιδιά στην τάξη, ήμασταν οι 5, τέλος δεκαετίας 80 και 90 που είχαμε υπολογιστεί. Στο πανεπιστήμιο, δηλαδή, θυμάμαι, εγώ ήμουν ο μόνος που είχα από την παρέα μου που είχα υπολογιστεί από την αρχή και οι συμφοιτητές μου αγόρασαν υπολογιστές για να κάνουμε τις εργασίες κτλ. Στη διάρκεια της δεκαετίας του 90. Μάλιστα. Άρα, ήταν, θα έλεγα, ένα κλειστό χόμπι με κάποιους χομπίστες. Που ξαφνικά μετά η τεχνολογία έγινε, τώρα τι να λέμε, υπάρχει κάποιος που δεν έχει κινητό, ξέρω εγώ, να είναι ενήλικος και να μην έχει smartphone, δεν ξέρω κανένα. Μάλιστα. Ωραία. Τέλεια. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά. Δεν ήξερα και μερικά πράγματα από όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε λίγο, πανέρχομαι στο σήμερα. Πομπούκα, λοιπόν. Total rebranding στην παλιά Ζήμπεν, που τουλάχιστον ήξερα εγώ. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, τι σε οδήγησε σε αυτή την απόφαση, δηλαδή πότε ήρθε η στιγμή που είπες ότι τώρα είναι το σημείο όπου πρέπει να γίνει αυτό το rebranding? Και θέλω να μου πεις με πολύ απλά λόγια, με κουκιά μετρημένα που λέμε, με τι καταπιάνεται η Pobuca αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ποια είναι τα κύρια services, είναι αυτό, αυτό και αυτό, και πού απευθυνόμαστε? Απευθυνόμαστε σε αυτούς. Ναι, ναι. Είναι συνδεδεμένες αυτές οι απαντήσεις που θα σου δώσω. Δηλαδή, πριν αποφασίσουμε να κάνουμε το βήμα για να βγούμε εξωτερικό,
όπου το βήμα έγινε το 2016 και ήταν από τις δύο δύσκολες αποφάσεις που έχω πάρει στην καριέρα μου. Πριν από αυτό δεν είχε ούτε νόημα ούτε να αλλάξουμε όνομα, ούτε θα σου απαντούσαμε αυτόν τον τρόπο, θα σου απαντήσω στο τι κάνουμε. Άρα, με τη σειρά, το 2016 αποφασίζει η εταιρεία να βγει στο εξωτερικό. Για να βγει στο εξωτερικό, θέλω να γράψω και ένα blog post που θα σου στείλω όταν το τελειώσω, πώς επιλέγεις όνομα, είτε εταιρεία είτε προϊόντος. Πώς επιλέγεις όνομα το 2021. Έτσι, γιατί μη μου πεις θα φτιάξεις ένα όνομα που δεν θα είναι ελεύθερο το .com domain, δεν θα είναι το facebook.com/ το όνομα που βρήκες θα είναι πιασμένο από κάποιον άλλον. Έτσι, άρα υπάρχουν διάφορα κριτήρια στο πώς επιλέγεις όνομα. Και σε εμάς ήταν αυτά τα κριτήρια. Το Ζήμπεν είχε ένα πρόβλημα. Το Ζήμπεν είχε το πρόβλημα ότι σημαίνει 7 στα γερμανικά και ήταν πολύ δύσκολο να κάνεις παγκόσμια trademarks. Άρα, είχαμε να επιλέξουμε ένα όνομα που να είναι μέχρι τρισύλλαβο. Όταν στο λέω να έχεις στην πραγματικότητα έναν τρόπο να το γράψεις. Να μην σημαίνει τίποτα σε καμία γλώσσα. Να προφέρεται με τον ίδιο τρόπο σε όλες τις γλώσσες. Να είναι το .com domain ελεύθερο. Να είναι τα social URLs ελεύθερα. facebook.com/Pobuca, Twitter, LinkedIn, έτσι. Να είναι αυτά ελεύθερα. Να μην υπάρχουν εμπορικές κατοχυρώσεις. Βάζω ακόμα ένα κριτήριο. Να μπορείς να φτιάξεις το όνομά σου με ένα primary domain name. Δηλαδή το δικό μας, το τελευταίο, είναι το domain name του Καναδά. Mm-hmm. Άρα, εγώ φτιάχνω το όνομά μου με pobu.ca και αυτό είναι πολύ ωραίο για μικρά URLs, για να το χρησιμοποιήσει το marketing για καμπάνιες. Μπήκε και αυτό. Και επίσης μπορούμε να πούμε ότι σημαίνει και powerful business capabilities, ότι έχει και κάποια λογική το όνομα. Άρα ότι δίνουμε λύσεις σε επιχειρήσεις. Αυτό λίγο είναι δευτερεύον. Άρα, επίσης, το να μην σημαίνει τίποτα σε καμία γλώσσα. Δεν είναι δευτερεύον. Μπορείς κάλλιστα να το πουλήσεις πολύ ωραία σαν ένα storytelling, εννοώ, στη διαδρομή σου και να το δέσεις με το προϊόν. Το marketing μας πράγματι το έχει εκμεταλλευτεί κατά καιρούς. Στην πραγματικότητα είναι τόσο δύσκολα τα υπόλοιπα κριτήρια, τόσο δύσκολο να βρεις τέτοια ονόματα. Που ειδικά το .com domain, δηλαδή το να πεις ότι πας να βγεις εξωτερικό, πας να πας στην Αμερική και πας να πουλήσεις με GR domain, δεν πουλάς. Δηλαδή είναι από μόνο του ένα χ. Δεν θα σε ακούσουν οι άλλοι. Θα πούνε ότι είσαι κάποιος τοπικός παίκτης, ας πούμε. Άρα όλα αυτά καταλήξαμε στο Pobuca. Και είναι πραγματικά ένα πολύ καλό όνομα. Έχουμε κάνει και έρευνες αγοράς και γράφει πάρα πολύ καλά. Okay. Τώρα, το τι κάνουμε. Όταν βγαίνεις πάλι στο εξωτερικό, ενώ αν θα με ρωτούσες σαν Ζήμπεν, τα θυμάσαι, όταν παλιότερα συνεργαζόμασταν πριν περίπου 10 χρόνια, θα έλεγα πάρα πολλά πράγματα. Θα έλεγα κάνουμε document management, security, το ένα το άλλο. Όταν βγαίνεις εξωτερικό, πρέπει να είσαι ειδικευμένος σε ένα πράγμα. Δηλαδή, είναι τόσο έντονος ο ανταγωνισμός, όπου πρέπει να λες ότι δικαιούμαι σε μία τεχνολογία. Ποια είναι η τεχνολογία? Είναι το λεγόμενο customer experience. Έτσι, CRM για οργανισμούς με μεγάλο πλήθος πελατών. Θα το λέγαμε έτσι. Πολύ ωραία, το κρατάμε αυτό. Το επόμενο, πρέπει να είσαι industry focus. Ποιο είναι το industry? Είναι brands και retailers. Είναι αυτό που είπα, οργανισμοί με μεγάλο πλήθος πελατών. Το επόμενο, το industry size. Δεν μπορείς να πουλάς και σε περίπτερα και σε σούπερ μάρκετ, χωρίς να είναι καθόλου υποτιμητικό να πουλάς σε περίπτερα. Απλά είναι άλλη δουλειά. Έτσι, σε περίπτερα είναι εκατομμύρια και μια χαρά λεφτά μπορεί να βγάλεις. Και ξέρω και συναδέλφους το κάνουν πάρα πολύ καλά. Άρα εμείς είμαστε σε μεγάλους πελάτες. Άρα, αν θα μου έλεγες τι κάνουμε, κάνουμε customer experience management, δηλαδή διαχειριζόμαστε την εμπειρία που δέχονται οι πελάτες για brands και retailers που ανήκουν στο μεγαλύτερο μέρος της αγοράς, δηλαδή μεγάλους brands και retailers. Και offline και online. Ναι, ναι, και offline και online. Okay. Γιατί το online καταλαβαίνω πόσο μεγαλώνει και πόσο κρίσιμο γίνεται για μας, αλλά και το offline τώρα δεν υπάρχουν κλάδοι λιανικής που δεν τελειώσει ποτέ. Δηλαδή, πάντα θα θες να προβάρεις ένα ρούχο τώρα. Ό,τι και αν σου κάνω σε τεχνολογία, θα θες να το προβάρεις πριν το αγοράσεις. Και μεγάλο μέρος του κόσμου θα προβάρει τα ρούχα του, θέλει να τα προβάρει πριν το αγοράσεις. Και θα ψωνίζει online, έτσι. Αλλά ναι, το online σαφέστατα μεγαλώνει πάρα πολύ σε όλο αυτόν τον κόσμο. Ωραία. Προχωράω λοιπόν. Τώρα να θυμηθώ κι εγώ, γιατί γνωρίζω και όλα τα παιδιά. Ξέρω δηλαδή, εκ των έσω, ότι για σένα και για τους συνεργάτες, η ομάδα και το δέσιμο των ανθρώπων μεταξύ τους και ως φίλοι και ως συνεργάτες και ως συνοδοιπόροι, έτσι, σε ένα κοινό όραμα,
αποτέλεσαν και πάντα αποτελούσαν την κύρια μαγιά για να αντέξει η εταιρεία μέχρι σήμερα και να φτάσει μέχρι εδώ που είναι. Αυτό που ρωτώ πολύ ξεκάθαρα είναι το αν η ομάδα για οποιοδήποτε λόγο που δεν τον ξέρουμε και δεν είναι αστάθμητος παράγοντας, είτε διαλύθει, θέλει να ρίξει άλλο δρόμο, να ξυπνήσει ένα πρωί και να πει ότι πάω στα νησιά Φίτζη και ανοίγω μπιτσόπαρο, ας πούμε. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει plan B στο κεφάλι σου αυτή τη στιγμή? Δηλαδή, σκέφτηκες ποτέ το ενδεχόμενο πως μπορεί σήμερα, μετά από τόσο δρόμο και μετά από τόσο κόπο, μπορεί να τελειώσουν όλα και να πρέπει from scratch να τα ξαναρχίσεις από την αρχή? Είναι πολύ ωραίο το ερώτημα, Αφροδίτη. Και μακάρι να μου το έχεις κάνει αυτό το 11 και το 12 που γνωριστήκαμε, γιατί θα είχα κάνει κάποια πράγματα πιο νωρίς. Θεωρώ ότι υπάρχει ένα σημείο καμπή σε έναν οργανισμό που για μας ήταν το 16, που άρχισαν να μπαίνουν επενδυτές στην εταιρεία. Δηλαδή, πριν μπουν επενδυτές, όπως οι οικογενειακές επιχειρήσεις, οι περισσότερες οικογενειακές επιχειρήσεις δεν έχουν απαντήσεις όλα αυτά που ρωτάς. Αλλά με το που θα μπουν επενδυτές, σε αναγκάζουν να τα απαντήσεις και στην ουσία σε αναγκάζουν να στήσεις ένα governance, μια εταιρική διακυβέρνηση, θα έλεγα, που να τα προβλέπει. Προφανώς. Και τότε, εγώ δεν είχα τη γνώση να την κάνω, αλλά από τότε μέχρι σήμερα που πλέον είμαι expert στο crisis management και φτιάχνω τα σενάρια πιθανών κρίσεων εξ αρχής και όχι όταν έρθουν, τώρα είμαι πολύ έτοιμη να σου την κάνω και οπότε... Είναι πραγματικά πολύ ερώτηση, καταλαβαίνω πολύ καλά το πνεύμα της και την αξία της. Άρα, στην πραγματικότητα τώρα, πάμε να δούμε και ένα γενικότερο πρόβλημα που έχουμε. Δεν ξέρουμε... Και είχα δει και πρόσφατα ένα στατιστικό, όπου δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί η οικονομία και ο καπιταλισμός. Ήταν ένα στατιστικό πόσο οικονομικά αναλφάβητοι είμαστε. Και τυπικά εγώ, που ήμουν ένα παιδί που τελείωσε δημόσιο σχολείο και μετά μπήκα πολυτεχνείο στην Πάτρα, δεν έμαθα ποτέ τι κάνει μια τράπεζα. Έτσι, τι κάνει μια τράπεζα. Δεν καταλαβαίνουμε. Και γι' αυτό πολλές φορές βλέπαμε και στο παρελθόν, και να κλείσουν τράπεζες και τι έγινε. Ας πούμε, δεν τρέχει τίποτα. Θα έχω τα λεφτά μου σε ένα μπαούλι. Αυτό νομίζω ότι κάνει η τράπεζα. Σε ένα σεντούκι. Δεν κάνει αυτό η τράπεζα. Άρα, με τη σειρά. Υπάρχει ένας οικονομικός αναλφαβητισμός στην Ελλάδα που είναι ένα πρόβλημα της χώρας μας. Το κατάλαβα πολύ καλά όταν από το 18 και μετά ταξιδεύω πολύ Αγγλία και βλέπω άλλους επιχειρηματίες εκεί που είναι σε αντίστοιχη θέση με εμάς. Πόσο καλύτερα καταλαβαίνουν από εμένα, δηλαδή εγώ πόσο έπρεπε να διαβάσω για να το φτάσω, και αυτό ήταν, το είχαν σαν βίωμα. Πώς ξέρουμε εμείς μαθηματικά ότι 10 και 10 κάνει 20. Mm-hmm. Άρα το πρώτο είναι αυτό. Ο οικονομικός αναλφαβητισμός μας σπρώχνει στο να μην ξέρουμε να θέσουμε τα κατάλληλα ερωτήματα ή να καταλάβουμε ότι μια εταιρεία τι δομές έχει. Η δομή που έχουμε είναι ότι είναι διαφορετικό πράγμα να είσαι μέτοχος και διαφορετικό πράγμα να είσαι στέλεχος στην εταιρεία. Άρα, η εταιρεία μας έχει κάποιους μετόχους. Κάποιοι είναι οι founders που την ξεκινήσαμε. Κάποιοι είναι οι επενδυτές που μπήκαν. Κάποιοι είναι management team στο options ή που έχουν επενδύσει εργαζόμενοι που θέλουν να πιστεύουν στο όραμά μας και έχουν επενδύσει. Οι οποίοι είναι παράσημο για μένα αυτοί οι εργαζόμενοι που βάζουν τα λεφτά τους. Είναι μέσα στην εταιρεία και βάζουν το εισιτήριό τους στην εταιρεία γιατί θεωρούν ότι θα πάει μπροστά και θα βγάλουν περισσότερα χρήματα. Άρα, υπάρχει αυτό το κομμάτι των μετόχων. Και μετά υπάρχει ένα ξεκάθαρο governance που είναι τυχαίνει εγώ να είμαι CEO της εταιρείας και να έχω ένα management team το οποίο δεν επηρεάζεται σε τίποτα τους μετόχους. Ναι, συμβαίνει εγώ να είμαι και board member, να έχω ψήφο στο board και να είμαι και CEO. Τυχαίνει όμως. Εντάξει, CEO δύσκολο να μην είχε ψήφο στο board, αλλά λέμε τώρα. Άρα, μου περιγράφεις ότι εγώ ξαφνικά έχω κουραστεί και θέλω να πάω στα νησιά Φίτζη. Πολύ ωραία. Κρατάω τις μετοχές μου. Έχω τις μετοχές μου. Λέω, παιδιά, επειδή πάω στα νησιά Φίτζη, δεν φορώ προφανώς, δεν μπορώ να είμαι CEO και πρέπει να αποφασίσω. Θα έχω το χρόνο να αφιερώνω 1-2 μέρες το μήνα για να είμαι board member και να τιμώ την ψήφο μου. Γιατί board member δεν σημαίνει είμαι εκεί, ακούω και ψηφίζω. Γιατί νομίζουμε, ξέρεις, όλοι τα διοικητικά συμβούλια ότι είναι κάτι περίτω. Δεν είναι καθόλου περίτω. Πρέπει να καταλαβαίνεις τις αποφάσεις που θα πάρεις. Άρα, θέλω να τις αφιερώσω τις 1-2 μέρες να είμαι και στο board. Ή δεν θέλω, δεν θέλω. Ωραία. Συνεταίροι μου, σας εμπιστεύομαι τόσο πολύ που δεν έχω ούτε ψήφο στο πόρτο. Αν θέλει να έρθει κι άλλο συνέτερος μαζί. Θα έρθει κι άλλο συνέτερος μαζί και θα χάσει και εκείνος τη θέση του. Δηλαδή και εκείνος δεν θα είναι πλέον COO η Έλενα Γαλιάτσου, θα είναι κάποιος άλλος COO στην εταιρεία. Mm-hmm. Εντάξει, προφανές είναι τραβηγμένο όλοι οι founders να είναι στα νησιά Φίτζη
και κάποιοι άλλοι να τρέχουν την εταιρεία. Αλλά θέλω να πω, είναι τραβηγμένο όμως και το να πούμε ότι όλοι ξαφνικά θα τρελαθούμε και θέλουμε να πάμε στα νησιά Φίτζη. Στην πραγματικότητα, συνήθως ένας, δύο θα το τύχει αυτό. Είμαστε πανέτοιμοι σε αυτό το κομμάτι. Okay. Αν δεν συμβεί, και φυσικά πρέπει να συμβεί. Δηλαδή, δεν υπάρχει πιθανότητα να πω εγώ ότι θέλω να πάω στα νησιά Φίτζη και φεύγω αύριο. Εντάξει, αυτό. Και μόνο που τιμάω τους ανθρώπους που έχουμε σηκώσει λεφτά και τιμάω τους συνεταίρους μου τόσα χρόνια, θα σου πω, παιδιά, σε ένα χρόνο θέλω να πάω στα νησιά Φίτζη. Έλατε να κάνουμε ένα phase out, πώς θα φύγω από όλα αυτά τα πράγματα. Mm-hmm. Αυτό το θεωρώ αυτονόητο έτσι τώρα, δεν είναι. Okay. Αλλά ακόμα και αν αποφασίσω την άλλη μέρα να φύγω, μπορούμε να το διαδεχτούμε αυτό. Έχουμε διάδοχη κατάσταση. Έχουμε μηχανισμό να πάμε στην επόμενη μέρα. Okay. Προς το παρόν μένεις εδώ, έτσι. Εγώ είμαι πιο πορωμένος από τον κάθε τον πιο πορωμένο, θέλω να πω. Εννοείται. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω. Και επίσης, να πούμε και κάτι ακόμα, ότι ένα από τα πράγματα που έχουμε κάνει είναι ότι έχουμε συμφωνήσει το exit. Αυτό πάλι έχει να κάνει με τον εικονικό αλφαβητισμό. Δηλαδή, περισσότερο ξεκινούμε μια εταιρεία, γιατί την ξεκινούμε. Ακόμα και αν είναι την ξεκινούμε. Δηλαδή, παράδειγμα, θα πάρω τραβηγμένα παραδείγματα. Ξεκινούμε μπαράκι στα νησιά Φίτζη. Ακόμα και αυτό. Ποιος είναι ο λόγος που το κάνουμε? Γιατί δεν πάμε εκεί να βγάλουμε τώρα λεφτά. Θέλουμε να είμαστε lifetime entrepreneurs, όπως λέγεται. Στην πραγματικότητα, να ζούμε, να μην έχουμε κανένα πάνω στο κεφάλι μας, να ζούμε τη ζωή μας και να έχουμε και την επιχείρησή μας. Okay. Αν θα συνεταιριστούμε να το κάνουμε αυτό, Αφροδίτη, πρέπει και οι δύο να θέλουμε το ίδιο. Αν εσύ θες να βγάλεις χρήματα, να πουλήσεις τον μπαράκι σε ένα χρόνο 10 εκατομμύρια και εγώ θέλω να είμαι lifetime entrepreneur, αυτό κάποια στιγμή θα βγάλει στρατηγικό conflict. Δεν γίνεται. Δηλαδή, εσύ θα λες, πάμε να φτιάξουμε και ένα παράρτημα, και εγώ θα σου λέω, άραξε εδώ, καλά είμαστε. Μια χαρά τα πίνουμε εδώ τα ποτά μας. Το ίδιο πράγμα ισχύει και με τις επιχειρήσεις. Άρα σε εμάς υπάρχει μια απόλυτη ταύτιση στους μετόχους, ότι όλοι θέλουμε να γίνουμε κυρίαρχοι παγκοσμίως στο κομμάτι του customer experience, και για να το πετύχουμε θέλουμε να κάνουμε ένα exit, να πουληθούμε σε μια μεγάλη εταιρεία σε ένα βάθος σε 5 χρόνια από τώρα. Όχι, δεν είναι κάτι άμεσο αυτό που μας απασχολεί. Και αφού η εταιρεία απορροφηθεί από μια μεγαλύτερη εταιρεία που θα είναι σε αυτό και θα μας επιτρέπει να γίνουμε global, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να συνεχίσουμε να δουλεύουμε σε αυτή. Γιατί αγαπούμε σημαντικότητα τη δουλειά μας. Δηλαδή, το να θέλουμε να πουλήσουμε δεν είναι επειδή βαρεθήκαμε τη δουλειά μας, είναι επειδή είναι ένα exit strategy για να πάρουμε τα χρήματα οι επενδυτές και εμείς πίσω, που έχουμε επενδύσει όλο αυτό το καιρό. Έτσι. Άρα, και σε αυτό είμαστε ταυτόσιμοι, που και αυτό μπορεί να δημιουργήσει conflicts έτσι, πολλά. Δηλαδή, είναι πράγματα που λέω. Ο οικονομικός αναλφαβητισμός που έχουμε δυστυχώς στην Ελλάδα δεν μας βάζει τα κατάλληλα ερωτήματα. Δεν κάνουμε τα κατάλληλα ερωτήματα. Είναι, ξέρεις, άσυ, βλέπουμε. Φτιάξαμε μια επιχείρηση, θα δούμε τι θα γίνει. Και δεν το λέω παρά έξω. Έτσι ήταν ο οργανισμός πριν το 16 εμάς. Ναι. Δουλεύουμε, καλά πάμε, μεγαλώνει η εταιρεία. Ναι, γιατί. Και βλέπουμε. Και βλέπουμε. Ναι. Okay, ωραία. Τώρα. Με βάση όλο αυτό το παγκόσμιο, την παγκόσμια οπτική, τέλος πάντων, που έχεις αναπτύξει τα τελευταία χρόνια, θέλω να μου πεις ποιο θεωρείς ότι είναι το, όχι το μεγαλύτερο, αν υπάρχει μάλλον, και ποιο είναι ένα κενό στην αγορά που κάποιος ίσως δεν το έχει σκεφτεί ή που ένα μάτι ίσως πιο έμπειρο μπορεί να το δει. Και αν κάποιος το καλύψει αυτό το κενό, και πολλά λεφτά θα βγάλει, αλλά και θα ανοίξει νέους δρόμους για καινοτομία και για άλλα πράγματα. Μάλιστα. Ωραία ερώτηση αυτή. Ωραία αυτή, ωραία η άλλη, έλα πες τα τώρα, ότι όλες ωραίες είναι. Λοιπόν, ωραία, θα σου πω. Αν μιλάμε σε μεγάλη κλίμακα, θα σου πω κάτι, θα το καταλάβεις πολύ καλά. Στην πραγματικότητα, smartphones υπήρχαν πριν το iPhone. Δηλαδή, υπήρχαν τα Windows Mobile της Microsoft, εγώ είχα κινητό με πενάκι και τα λοιπά. BlackBerry. Ποιο ήταν τα BlackBerry, που δεν ήταν ακριβώς smartphone, αλλά δεν είχαν touch οθόνη. Στην πραγματικότητα, ποιο είναι, θα μπορούσαμε να πούμε και τα BlackBerry, έχεις δίκιο. Ποιο ήταν το κομμάτι που εκτόξευσε τα iPhone? Ήταν το κομμάτι ότι το touch τους ήταν τέλειο. Δηλαδή, το experience, η εμπειρία που παίρνεις από ένα iPhone, ακόμα και το iPhone 1 του 2007, σε σχέση με το iPhone 12 τώρα του 2021, είναι ότι πάντα όπου πατάς την οθόνη παίζει. Δεν έχει συνηθίσει να πατάς το iPhone και να μην παίζει ή να κομπιάζει ή οτιδήποτε. Άρα, το τεράστιο άλμα που έκανε η Apple και έβαλε τα iPhone παντού και έβαλε τα smartphones παντού, ήταν ότι έφεξε τέλειο touch. Ωραία. Και design φυσικά, έτσι. Ναι, αλλά θεωρώ το πραγματικό άλμα που έβαλε και τα Android μέσα, την Google να αρχίσει, ήταν το τέλειο touch.
αν θα μου έλεγες σε επίπεδο αυτή τη στιγμή παγκόσμιο, ποια είναι η καινοτομία, ποιο είναι το ένα πράγμα που θα εκτοξεύσει η τεχνητή νοημοσύνη, θα είναι η τεχνητή νοημοσύνη να καταλαβαίνει πραγματικά τη φυσική γλώσσα που μιλάμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχουν μηχανές που καταλαβαίνουν, στο iPhone σου μπορείς να κάνεις speech to text. Okay. Αλλά δεν παίζει τέλεια αυτό το πράγμα. Δεν είναι δηλαδή, δεν είναι ότι θα μιλήσω όπως θέλω, με ό,τι προφορά θέλω. Σε οποιαδήποτε γλώσσα, αγγλικά, αγγλοελληνικά, γιατί ακόμα και το iPhone, όταν του λες, θα πατάς να ηχογραφήσεις, περιμένει να ακούσει και ελληνικά ή αγγλικά. Αν εκεί που μιλάς ελληνικά πετάξει μια αγγλική λέξη, την έχασε. Ελληνικά περίμενε. Άρα, έτσι, άρα, αν θα φτιάξει κάποιος, που αυτός ο κάποιος πιστεύω θα είναι η μεγάλη, Amazon, ο Google, η Microsoft, η Facebook, φτιάξουν την τέλεια αναγνώριση φωνής, αυτό θα γίνει ένα τεράστιο άλμα. Θα μου πεις και ωραία, και η ευκαιρία για μας ποια είναι? Η ευκαιρία για μας θα ήταν να φτιάχναμε μια μικρή τεχνολογιούλα που μπορεί να θέλανε αυτή. Mm-hmm. Να ήταν η εναλλαγή γλωσσών. Εκεί που μιλάς, να πετάς ορολογίες από διαφορετικές γλώσσες και να καταλαβαίνει. Σου έχω έναν αλγόριθμο που καταλαβαίνει αυτή την εναλλαγή. Λέω τώρα ένα παράδειγμα που δεν ξέρω καν αν στέκει έτσι. Αλλά θέλω να δώσω, γιατί πιστεύω ότι να πεις ότι ωραία, φτιάχνω μια startup και φτιάχνω αυτό το πράγμα, είναι πολύ long shot. Είναι για τους πολύ μεγάλους αυτό το πράγμα. Ωραία. Αυτό θα σαν πολύ μεγάλο. Τώρα στα πιο μικρά. Θεωρώ ότι υπάρχουν δύο ευκαιρίες. Η μία ευκαιρία έχει να κάνει με πράγματα που τα κάνουμε με Excel στο χώρο του B2B, του business. Πράγματα που γίνονται με Excel και θα μπορούσε να πεις το κάνουν με Excel οι εργαζόμενοι, οι χρήστες και το κάνουν δύσκολα και ζορίζονται. Και οι περισσότεροι δεν ξέρουν το Excel. Σωστά, εγώ δεν πιάνω καν αυτό. Εγώ πιάνω, έστω το ξέρουν καλά το Excel. Αλλά το Excel είναι ένα spreadsheet, ένα φύλλο υπολογισμού. Δεν είναι να κάνει όλα αυτά τα πράγματα που πάμε να το βάλουμε να κάνει. Άρα θα μπορούσα αντί να το κάνω με Excel, να πάμε να το κάνω με τεχνητή νοημοσύνη. Ή έστω την αγκαροδουλειά του Excel, αυτό που ο χρήστης τον κουράζει. Γιατί έχει κάποιο κομμάτι υπολογισμού κτλ. Μπορεί να χρειάζεται ανθρώπινο μυαλό. Το προηγούμενο κομμάτι μπορώ να το κάνω με τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό θα ήταν γενικότερα, θα γεννούσε ευκαιρίες. Και τώρα, στο δικό μου κομμάτι, στο κομμάτι της εμπειρίας πελάτη, στο customer experience, πιστεύω αυτό που θα δούμε τρομακτικές αλλαγές τα επόμενα χρόνια είναι το κομμάτι του last mile. Η εμπειρία που παίρνεις από το πώς θα βάλεις την παραγγελία σου μέχρι που θα χρησιμοποιήσεις το προϊόν. Και φέρνω πάντα ένα παράδειγμα με την Coca-Cola. Δεν υπάρχει πιθανότητα τώρα να πεις θέλεις μια Coca-Cola, δεν έχεις το ψυγείο, τι θα κάνεις? Να πάω στο περίπτερο βαριέ να παραγγείλω την επόμενη φορά το σούπερ μάρκετ. Να μην ξεχάσω να πάρω κοκακόλες από το σούπερ μάρκετ. Έτσι θα σκεφτείς. Δεν έχουμε ακόμα, όμως πιστεύω εντός πενταετίας θα υπάρχει εξής εμπειρία. Παραγγείλαμε πίτσα. Έχουμε κοκακόλα? Δεν έχουμε. Α, ωραία. Αλέξα, φέρε μου 5 κοκακόλε zero. Και ξαφνικά σε 3 λεπτά ένα drone θα είναι στο μπαλκόνι σου να παραδίδει κοκακόλε zero. Στην τιμή, πόσο θα την έπαιρνε στο περίπτερο. Μάλιστα. Αυτή η εμπειρία. Δηλαδή, το κομμάτι από την ώρα που θέλω να βάλω την παραγγελία, ξέρω τι θα πάρω και θέλω να βάλω την παραγγελία μέχρι που θα το πάρω στο χέρι μου, αυτό το κομμάτι θα δούμε άλματα, πιστεύω, την επόμενη πενταετία. Άλματα που έχουν να κάνουν με τεχνητή νοημοσύνη, με κατανόηση, με drones που θα κάνουν το last mile delivery, γιατί να σου το φέρει πάλι ένας άνθρωπος κοστίζει πολύ, να σου φέρει μια Coca-Cola ένας άνθρωπος, ένα drone είναι πάνθυνο. Mm-hmm. Άρα να σου δώσα τρία. Δεν απέφυγα την ερώτηση, το είδες. Σου δώσα τρεις χώρους. Το drone το παίρνω αύριο. Σωστά. Το drone όμως που θα καταφέρει να αποφεύγει, που θα έχει τεχνητή νοημοσύνη να καταφέρει να αποφεύγει τις πέτρες που το πετούν οι πιτσιρικάδες, πόσο κάνει αυτό το drone? Δεν ξέρω. Είναι δεδομένο τα πρώτα drones που πετάνε πέτρες οι πιτσιρικάδες. Εδώ στο Χαλάνδρι, στο δάσος, δεν έχουμε τέτοιους πιτσιρικάδες. Έρχεται πολύ εύκολα. Έχετε καλά παιδιά εκεί, εντάξει. Αλλά για παράδειγμα, τώρα οι κατασκευαστές drones έχουν να λύσουν τέτοια θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Βέβαια, δεν εννοείται. Να αποφεύγεις αυτούς που πάνε να κάνουν για την πλάκα τους να καταστρέψουν τον drone. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε τώρα σε κάτι άλλο που, αν και νομίζω το ψιλοανέφερες προηγουμένως, αλλά να μου πεις αν όντως τελικά είναι αυτό. Ποια είναι η πιο δύσκολη επαγγελματικά στιγμή που κλήθηκες να πάρεις την πιο σημαντική σου απόφαση ever. Δηλαδή, με μεγάλο ρίσκο και είπες ότι ναι, οκ, okay, το παίρνω και θα την κάνω. Και αν ανταμείφθηκες τελικά εκ των υστέρων από τα αποτελέσματα
με βάση αυτή την απόφαση ή αν όντως το έχεις μετανιώσει. Πριν μου είπες ότι ήταν ίσως τη στιγμή που αποφάσισες το να βγεις στο εξωτερικό και να γίνει αυτή η στροφή στην εταιρεία. Είναι όντως αυτό ή υπάρχει και μεγαλύτερη? Είναι αυτό. Είναι αυτό. Άρα, συγγνώμη. Άρα, ποιο ήταν το πιο δύσκολο? Ήταν τη χρονιά μετά το 2015, που το 2015, εγώ μέσα μου ένιωσα μια πολύ βαθιά απογοήτευση το 2015. Δηλαδή, τι ένιωσα? Ένιωσα με όλη αυτή την κρίση που είχε η Ελλάδα, κάπως το 2014 κουτσά στραβά τα καταφέραμε, όμως το 2015 πήγαμε και μόνοι μας, όχι, ξέρω εγώ, αγανακτισμένοι, αυτό, είμαστε, φωνάζουμε, θα μας χαρίσετε τα χρέη, και βγάλαμε πάλι μόνοι μας τα μάτια μας. Άρα, κάπως το 2015, εμένα ήταν το σημείο καμπής που είπα, ότι, και το συζητήσαμε με τους συνεταίρους μας, ότι τέρμα, δεν πρέπει να βασιζόμαστε μόνο στην αγορά της Ελλάδας. Πρέπει να βγούμε στο εξωτερικό. Ωραία. Τώρα, το πρέπει να βγούμε στο εξωτερικό μέχρι που το κάνουμε, έχει πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξεκινήσαμε startup εξ αρχής να βγούμε στο εξωτερικό. Είχαμε ένα πολύ μεγάλο καράβι, ένα καράβι 100 ατόμων που τζίραρε 5 εκατομμύρια, που πήγαινε καλά και έπρεπε αυτό το καράβι να το στρίψεις και να κάνεις το λεγόμενο transform and perform. Δηλαδή να αλλάζεις και να αποδίδεις ταυτόχρονα, έτσι, να ζεις. Γιατί είχαν μισθεί χίλια πράγματα. Βέβαια. Άρα, αυτή η διαδικασία, το να βγω εξωτερικό, είναι πολύ πιο δύσκολη από ό,τι ακούγεται σε μια εταιρεία σαν εμάς. Και η μεγαλύτερη δυσκολία που περάσαμε ήταν στο πώς θα ο κόσμος, δηλαδή υπήρχε μια απόφαση διοίκησης που μετά ξαναμπαίνουν και επενδυτές και όλα σε αυτό, να βγούμε εξωτερικό, που τότε είχαμε και κάποιους συμβούλους που μας συμβούλευαν σε αυτό και λένε, ωραία παιδιά, ακούστε, θα κάνετε και ένα survey στην εταιρεία για να είμαστε σίγουροι ότι το θέλουν όλοι. Και η ερώτηση πόσοι πιστεύετε ότι πρέπει να βγει η Πομπούκα στο εξωτερικό ήταν 9,8 στα 10, ήταν καθολική. Ωραία. Είναι αυτό που λέει, έχεις δει ένα σκιτσάκι που λέει ποιος πιστεύει ότι πρέπει να αλλάξουμε, σηκώνω όλο το χέρι, ποιος θα αλλάξει πρώτος και φεύγουν όλοι, ξέρω, και δεν σηκώνει κανείς. αυτό κουβαλάει και κάποιες αλλαγές που να κάνεις. Δηλαδή, την πιο απλή αλλαγή πια είναι, ότι, θα πω το πιο απλό, ότι πρέπει να πουλάς με διαφορετικό τρόπο. Ότι πρέπει να κάνεις επίσημη γλώσσα της εταιρείας στα αγγλικά. Εγώ δεν προφανέστατα έχω σπουδάσει στην Ελλάδα, δεν έχω βγει στο εξωτερικό πέρα από ταξίδια επαγγελματικά. Προφανέστατα μου είναι πιο άνετο να γράφω στα ελληνικά. Δεν έχω καμία όρεξη να γράφω στα αγγλικά. Όμως, όταν αρχίσεις και προσλαμβάνεις συναδέλφους στο εξωτερικό που δεν μιλούν ελληνικά, δεν πρέπει να γράφεις, να κάνεις επίσημη γλώσσα στα αγγλικά, ώστε να μπορείς να επικοινωνήσεις εύκολα και με πελάτες κτλ. Αυτό έφερε αντιδράσεις. Και πιο απλό πράγμα, έτσι. Το πιο απλό. Θεωρώ όμως τώρα, βλέποντας την πορεία, πιστεύω θα ήταν και από το 20 θα το βλέπαμε πολύ έντονα. Ο κορονοϊός κάπως έκανε ένα ανάχωμα, θα έλεγα, σε όλη αυτή τη δυναμική που είχαμε αποκτήσει. Το βλέπουμε όμως ξεκάθαρα το 2021. Βλέπουμε ότι αυτό το πράγμα επιβραβεύεται και πλέον η εταιρεία έχει όλη αυτή τη στρατηγική που έχει, την αποδίδει καρπούς και αποδίδει καρπούς πάλι σε ποιο? Ποιο είναι το ερώτημα? Είναι θέλουμε να είμαστε lifetime entrepreneurs όπως λέγαμε στον Μπαράκι στα Φιτζή? Όχι. Θέλουμε να κάνουμε M&A exit από το 25 και μετά. Και θέλουμε να γίνουμε κυρίαρχοι σε μια τεχνολογία παγκοσμίως. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις κάποιες κινήσεις και να πουλάς στο εξωτερικό για να μεγαλώσεις την αξία της εταιρείας. Δηλαδή, η επιτυχία αυτού του πράγματος μετριέται σε αξία εταιρείας. Δεν έχω κάποιο άλλο τρόπο να το μετρήσω. Αν έλεγα ότι θέλω να παίρνω πολλά κέρδη, μερίσματα από κέρδη, μπορεί να κάνω άλλη στρατηγική. Ναι. Να μεγαλώσω την αξία, να παίρνω μερίσματα. Να προσπαθήσω να κάνουμε πολύ κερδοφόρο και τόσο με το EBITDA πάρα πολύ. Αλλά δεδομένου ότι έχουμε πάρει αυτό, έχουμε πάρει μια τροχιά όπου η εταιρεία σχεδόν διπλασιάζει την αξία της κάθε χρόνο. Ή τη βάζει συν 70%, διπλή κτλ. Το 20, ας πούμε, υπήρχε μια καθυστέρηση σε αυτό το πράγμα λόγω του κορονοϊού. Δεν πήγαμε διπλά, πήγαμε συν 60% περίπου την αξία της εταιρείας. Okay. Σε ποιες χώρες είναι αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή έχουμε μεταφέρει την έδρα μας στο Λονδίνο από το 2018. Okay. Γιατί ένας από τους επενδυτές μας είναι και ο ομίλος Τηλεφώνικα. Στην Αγγλία λέγεται O2 η Τηλεφώνικα. Ο Τέλκο, οι οποίοι μας είπαν, παιδιά, που θέλουμε την έδρα να την έχετε σε μια μεγάλη χώρα με ισχυρή οικονομική επενδυτική κοινότητα κτλ. Έχουμε επίσης παρουσία στην Αργεντινή, όπου έχουμε κάνει συμβόλαιο με την Τηλεφώνικα στο τοπικό υποκατάστημα της Αργεντινής, στο Ντουμπάι και στην Πολωνία. Σε αυτές τις χώρες είμαστε με παρουσία. Ωραία. Εγώ έφυγα για Αργεντινή, να ξέρεις.
Έχεις κάνει πολύ καλή επιλογή. Είναι καταπληκτική χώρα. Καταπληκτική. Λοιπόν, κανόνισε τεράστια... το επόμενο ταξίδι. Φρόντισε μόνο να έχεις ευρώ, να μην έχεις το τοπικό νόμισμα τα πέσους, γιατί υποτιμούνται κάθε μήνα. Έτσι. Αν πας με ευρώ, είσαι πάρα πολύ καλά. Περνάς τέλεια. Μάλιστα. Η οικονομία τους όμως, δυστυχώς, έχουμε και την Καρολίνα που είναι ο εργαζόμενός μας στην Αργεντινή και τρέχει τη χώρα, είναι... ζορίζεται πάρα πολύ. Δηλαδή είναι μια χώρα που έχει τεράστιες προοπτικές. Έχει πολύ μεγάλη αριστοκρατική ιστορία, θα έλεγα, mm-hmm. που ίσως αυτό να τους έχει κοστίσει όταν η αντίστοιχη κρίση ήρθε και εκείνοι είπανε «σας διώχνω δούνου του και το παίζω σκληρός» και τα λοιπά. Αυτό είναι κάτι που το κάναμε πριν 20 χρόνια και ακόμα τους κατατρέχει. Έτσι, η χώρα ακόμα δεν μπορεί να ορθοποδήσει για αυτόν τον λόγο. Δεν μπορούν να βγάλουν συνάλλαγμα έξω. Έχουν πολλά προβλήματα. Εμείς αυτό το κομμάτι, επειδή έχουμε κάνει συμφωνία με την Τηλεφώνικα Αργεντινής, πάμε μια χαρά στη χώρα, δεν έχουμε κάποιο θέμα. Τέλεια. Μας μεταφράει τα προϊόντα μας. Αλλά ναι, πραγματικά είναι καταπληκτική χώρα, σου εύχομαι να πας να το ευχαριστηθείς. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, ωραία, προχωρώ. Λοιπόν, τώρα, μίλησες πριν για οικονομικό αναλφαβητισμό, σίγουρα υπάρχει. Υπάρχει όμως, θεωρώ, και ένας ακόμα μεγαλύτερος, ο ψηφιακός. Εγώ προσωπικά θεωρώ πως στην Ελλάδα είμαστε ψηφιακά αναλφάβητοι και ότι ακόμα και τα λιγοστά βήματα που κάνουμε και τα θεωρούμε super wow και duper και σημαντικά, εγώ απ' την άλλη θεωρώ ότι είναι βασικού επίπεδου και ότι δεν είναι ψηφιακός τώρα μετασχηματισμός μιας εταιρείας ή ενός ιδιώτη, ας πούμε, το να κάνω ένα website, ας πούμε, ή να δημιουργήσω μια σελίδα στο Facebook ή να έχω ένα social media platform, παραδείγματος χάρη. Θέλω να μου πεις αν συμμερίζεσαι αυτή τη δική μου άποψη, αν συμφωνείς, και αν διαφωνείς, θέλω να μου πεις το σημείο που διαφωνείς και το τι θεωρείς εσύ ότι ισχύει στην Ελλάδα. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που περιγράφεις. Προσπαθώ όμως να το εξηγήσω. Θα κάνω μια προσπάθεια να το εξηγήσω γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί, για παράδειγμα, το Βέλγιο δεν έχει το ίδιο θέμα. Πιάνω μια χώρα που είναι στα δικά μας μεγέθη. Θεωρώ ότι υπάρχουν δύο πολύ μεγάλοι παράγοντες. Ο πρώτος παράγοντας είναι ότι το οικονομικό κλίμα στην Ελλάδα δεν αφήνει τις εταιρείες να γίνουν μεγάλες επιχειρήσεις. Δηλαδή, γιατί η Ολλανδία να έχει μια Philips και εμείς να μην έχουμε τίποτα αντίστοιχο. Γιατί η Σουηδία να έχει τα H&M, ας την IKEA, που είναι μια ειδική επιχείρηση, πες έχουν ξυλία πολύ Σουηδοί. Γιατί να έχουν μια πολύ παγκόσμια λυσίδα μόδας και να μην έχουμε και εμείς μια παγκόσμια λυσίδα μόδας. Στην πραγματικότητα, στη μόδα νομίζω μπορούμε να είμαστε και πιο καλοί από τους Σουηδούς. Είμαι και βέβαια στους πιο καλοί. Εντελώντα. Ακριβώς, ακριβώς. Έχουμε και θεωρώ ότι είναι πανευκολούρα για μας, γιατί αυτή είναι και πολύ, ξέρεις, κάθετη και πολύ τα μεγέθη τους και όλα αυτά είναι one size σε όλους, ας πούμε. Ακριβώς. Άρα θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο, ένα από τα δομικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας είναι ότι δεν αφήνει τις επιχειρήσεις να μεγαλώσουν. Γιατί αυτό είναι πολύ λόγοι που μπορεί να γίνει. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι και πράγματα το ότι υπάρχει ένα λησβερίσι μικρών επιχειρήσεων με τους πολιτικούς. Ότι έχουμε, ίσως κάνουμε λίγο τα στραβά μάτια στη φοροδιαφυγή και άρα η μεγάλη αλυσίδα, όταν η μικρή φοροδιαφεύγει, δεν μπορεί να ανταγωνιστεί η μεγάλη αλυσίδα τη μικρή που φοροδιαφεύγει. Μπορεί να είναι πολύ τώρα, δεν θέλω να αναλύσω η έκθεση. Ναι. Okay. Αναλύει αυτά τα ποιοι είναι οι λόγοι. Άρα, το ότι τελικά οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα δεν μεγαλώνουν, αυτό σημαίνει ότι αντίστοιχα οι εταιρείες τεχνολογίας που τις εξυπηρετούν δεν έχουν τη δυνατότητα να εξειδικευτούν. Γιατί μια μικρή επιχείρηση δεν έχει πολλά χρήματα να επενδύσει. Άρα, αφού δεν έχει πολλά χρήματα να επενδύσει, πώς θα μπορεί να έρθει μια Πομπούκα και να πει, παίζοντας μόνο στην Ελλάδα, μην τα σπάμε στο εξωτερικό, μόνο στην Ελλάδα, ότι εγώ εξειδικεύομαι σε ένα πράγμα. Άμα εξειδικεύομαι σε ένα πράγμα, δεν θα μπορώ εγώ ποτέ να φτιάξω ένα excellence σε αυτό το πράγμα και να το πουλήσω σε πολλούς μεγάλους. Αν ήμουν στην Ολλανδία, θα είχα τη Philips, θα είχα, ξέρω εγώ, στη Δανία τη Lego, θα είχα πάρα πολύ μεγάλες επιχειρήσεις για να πουλήσω τις λύσεις μου. Εδώ πέρα δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Άρα, αναγκάζονται εταιρείες τεχνολογίας να ανοίγουν σε πολλά διαφορετικά πράγματα. Άρα, αφού ανοίγω σε πολλά διαφορετικά πράγματα και δεν είμαι εξειδικευμένος, στην πραγματικότητα δεν είμαι σε θέση να προσφέρω καλό digital transformation στους πελάτες μου. Και αντίστοιχα, οι πελάτες μου, ακόμα και αν ήθελα να κάνω το άλμα, δεν θα είχαν τα χρήματα να το πληρώσουν αυτό. Τώρα μιλάω γενικά, έτσι, προφανώς υπάρχουν εξαιρέσεις παντού. Παρόλα αυτά όμως, δεν έχουν ούτε το budget για πολύ μικρότερα έργα και projects. Δηλαδή, δεν μιλάμε τώρα το να προσεγγίσει μια μικρή επιχείρηση, την Πομπούκα, σε ένα πολύ μεγάλο εύρος υπηρεσιών, ας πούμε, ή budget.
Εδώ μιλάμε, ας πούμε, για ένα website ή το να κάνεις μια διαχείριση, ας πούμε, στα social media κτλ. Που υποτίθεται ότι είναι μικρό ποσά, ας πούμε, μηνιαίος ή one-off ένα ποσό, ας πούμε, να το διαθέσεις για να φτιάξεις ένα αξιοπρεπές, ας πούμε, website του 2021, έτσι. Δεν, ενώ το καταλαβαίνουν σαν προτεραιότητα και σαν ανάγκη, δηλαδή ξέρουν ότι χωρίς αυτό δεν μπορούν να βγουν ή να ανταγωνιστούν προς τα έξω των άλλων. Ακόμα και τότε, στην προτεραιοποίησή τους, ας πούμε, πάει σαν 3, 4, 5 και στην ουσία, ναι, όχι, δεν έχω, σου λέει, website ή το τρέχω μόνος μου ή οτιδήποτε. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η ευρεία γκάμα των υπηρεσιών των μεγάλων εταιριών και το budget, ας πούμε, που πρέπει να πεις ότι ναι, πρέπει να πάρω ένα software. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Και ακόμα και στο μικρότερης κλίμακας projectάκια, ας πούμε, ακόμα και εκεί υπάρχει ένδυα μεγάλη. Σωστά, σωστά. Και έχει να κάνει, πιστεύω, και με τις εταιρείες τεχνολογίας που σου εξυπηρετούν. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, δεν μπορείς να πεις ότι είσαι μια εταιρεία τεχνολογίας και πουλάς website σε όλους. Στην Αγγλία είναι άλλοι αυτοί που κάνουν σε retail και άλλοι αυτοί που κάνουν σε υπηρεσίες. Θα σου δώσω, για να καταλάβουμε λίγο και τα μεγέθη, θα δούμε λίγο ποιο είναι το μέγεθος αγοράς. Η Ελλάδα έχει 10 εκατομμύρια πληθυσμό και πες ότι έχει μέγεθος αγοράς 100. Η Αγγλία είναι 6 φορές μεγαλύτερος ο πληθυσμός. Αυτό που λέμε UK, έτσι, Ηνωμένο Βασίλειο. Η αγορά της τεχνολογίας είναι 80 φορές μεγαλύτερη. Ενώ είναι 6 φορές περισσότερη, είναι 80 φορές μεγαλύτερη. Η Αμερική είναι 30 φορές μεγαλύτερη πληθυσμιακά από εμάς. Η αγορά τεχνολογίας είναι 800 φορές μεγαλύτερη. Άρα, υπάρχει μια πολύ μεγαλύτερη κατανόηση τεχνολογίας και υπάρχουν και πολύ μεγαλύτερες επιχειρήσεις για να την απορροφήσουν. Δεν είναι δηλαδή ότι αν κάνεις 10 εκατομμύρια τζίρο κάνεις 1, αν κάνεις 100 θα κάνεις 10. Στην πραγματικότητα, το 10 εκατομμύρια τζίρο κάνει 1, ο 100 κάνει 150 επενδύσεις στην τεχνολογία. Και άρα, αυτό δημιουργεί τεράστιες αποστάσεις και τις μεγαλώνει και άλλο τις αποστάσεις. Δηλαδή, όταν θα μένουμε πίσω σε θέματα τεχνολογίας, θα μένουμε πίσω και σε ανταγωνιστικότητα σε σχέση με αυτές τις επιχειρήσεις, έτσι. Δηλαδή, στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είμαστε σε αυτό που κάνουμε, σε αυτές τις τεχνολογίες CRM, Customer Experience, είμαστε βαθμό 10 και ο ανταγωνισμός μας είναι πολύ πιο κάτω, με όλα αυτά που έχουμε επενδύσει. Στην Αγγλία δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δηλαδή, σε κάποιους κλάδους είμαι 10, σε κάποιους άλλους είναι ανταγωνιστές πολύ καλύτεροι. Γιατί είναι πάρα πολύ εξειδικευμένοι. Αμερική είναι πολύ πράγμα. Να. Άρα, ο ανταγωνισμός είναι πολύ πιο ισχυρός εκεί. Γιατί είναι πάρα πολύ εξειδικευμένοι και δίνουν τρομερές λύσεις στους πελάτες. Όμως και οι πελάτες φεύγουν μπροστά με αυτόν τον τρόπο. Ξέρεις, είναι αλυσίδα. Σωστά. Μάλιστα. Να σου πω, ποιο είναι το αδιαφυσβήτητο κριτήριο βάσει του οποίου θα επιλέξεις ένα συνεργάτη. Δηλαδή, θέλω να μου πεις αυτό το μοναδικό στοιχείο, το ένα, που αν δεν υπάρχει, δεν υπάρχει και περίπτωση να συνεργαστείς. Ένα στοιχείο. Soft skill ή hard skill ή ό,τι να... Ό,τι θέλεις, ό,τι θεωρείς. Θα έβαζα κριτική σκέψη. Θα έβαζα αυτό. Δηλαδή, θα έβαζα να μπορεί να... θεωρώ ότι είναι το skill των επόμενων χρόνων. Θα είναι δηλαδή να μπορούμε να έχουμε κριτική σκέψη, να καταλαβαίνουμε, να έχουμε παγωγική σκέψη, να καταλαβαίνουμε αφού συμβαίνει αυτό, τότε θα συμβαίνει αυτό. Να μπορούμε να καταλαβαίνουμε, για παράδειγμα, ότι ψεκασμένες θεωρίες τώρα με τον κορονοϊό είναι ψεκασμένες θεωρίες και δεν είναι πραγματικότητα. Δηλαδή, για ποιο λόγο κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Γιατί πιστεύω ότι είναι έλλειμμα κριτικής σκέψης. Αυτό μπορείς να το καταλάβεις σε ένα interview. Μπορείς να το καταλάβεις σε μια πρώτη ή δεύτερη συνάντηση πριν προσλάβεις, ας πούμε, ένα άτομο. Εννοώ ότι είναι ένα... Φαίνεται αυτό το σημείο ή πρέπει να είναι πρώτα συνεργάτης, να έχεις μια τριβή μαζί του, να τον βλέπεις στην καθημερινότητα, να συζητάς μαζί του, να καταλάβεις τι μυαλά κουβαλάει, ας πούμε, και μετά να το καταλάβεις. Μπορείς να το πιάσεις και σε interview επίπεδο αυτό. Okay. Και έχω κάποιες ερωτήσεις κλειδιά που μπορεί να κάνω σε interview τα δικά μου τα προσωπικά, που μπορώ να καταλάβω άλλος αν έχει κριτική σκέψη ή όχι. Okay. Φυσικά, σε απόλυτο βαθμό, αλλά παίρνω μια πολύ καλή ιδέα, ναι. Άρα αυτό είναι το σημείο, οπότε να το πούμε και σε όλους όσους μας ακούνε. Αν δεν έχετε κριτική σκέψη, μην πλησιάζετε την Πομπούκα. Όχι, μωρέ, εντάξει, μην το βάλουμε. Επίσης, η κριτική σκέψη καλλιεργείται.
Άρα μπορεί, αν είναι junior το παιδί, να το καλλιεργήσεις. Και μετά υπάρχουν και κάποια. Υπάρχουν πολύ σημαντικά soft skills, δηλαδή που αυτά είναι τα πιο δύσκολα δυστυχώς να τα πιάσεις στο interview. Δηλαδή, πόσο καλό είσαι στη συνεργασία με τους άλλους. Σιγά μην απαντήσει κάποιος σε interview, ξέρεις, εγώ είμαι ανθρωποδιώκτης, ξέρω, δεν συνεργάζομαι καλά. Εγώ θα στο απαντούσα. Θα το απαντούσα αυτό το πράγμα. Θα το απαντούσα και έτσι, άμα ίσχυε. Δηλαδή, αν εμένα με ρώταγες, ας πούμε, θα σου έλεγα ότι εγώ δεν μπορώ τις ολιγορίες, ας πούμε. Δεν μπορώ να μου λες ότι θα έχω ένα παραγωτέο τη Δευτέρα στις 3 και να το έχεις ξεχάσει και να μου το δίνεις την επόμενη Δευτέρα. Δηλαδή, εκεί πέρα μου ανάβουν τα λαμπάκια, δεν μπορώ να συνεργαστώ. Δηλαδή, αυτό είναι αδιαφεσβήτητο στοιχείο για μένα. Δεν μπορώ. Δηλαδή, φουντών, δεν γίνεται. Ναι. Έτσι. Οπότε εσύ, οκ, okay, λες την κριτική σκέψη, επομένως λίγο το πας πιο ναι. μαλακούλικα, πιο... Ναι, η κριτική σκέψη, παλιότερα ειδικά μου δημιουργούσε εκνευρισμό παντού. Αν ένιωθα ότι ο άλλος δεν έχει κριτική σκέψη, μου δημιουργούσε... Δηλαδή, στην ουσία, ένιωθα ότι δεν μπορούσα να συνεννοηθώ. Αυτό ακριβώς ότι... αυτό εννοώ. Ναι. Ναι. Και μου δημιουργούσε... τώρα πλέον το διαχειρίζομαι πολύ καλύτερα προσωπικά αυτό. Okay. Είσαι υπέρ ή κατά της νέας μόδας των τηλεδιασκέψεων και των online συναντήσεων. Εντάξει, okay, τώρα με βάση τον COVID υποχρεωθήκαμε να μπούμε σε αυτό το στοιχείο, τέλος πάντων. Αλλά γενικότερα, είσαι υπέρ ή κατά, πέρα από το γεγονός ότι διευκολύνουν σίγουρα ορισμένα πράγματα, αλλά πλέον το έχουμε κάνει ψωμοτήρι, έτσι. Είμαι πολύ υπέρ. Mm-hmm. Είμαι πάρα πολύ υπέρ. Ξέρω... Καταλαβαίνω ότι κάποιες επαφές πρέπει να γίνουν από κοντά, όμως από τις 10 επαφές πιστεύω οι 3 έχει νόημα να γίνουν από κοντά. Οι 7 γίνονται πολύ καλύτερα και παραγωγικότερα να τις κάνουμε με τηλεδιάσκεψη, με Teams, με Zoom και τα λοιπά, όλα τα εργαλεία. Όμως αν το δούμε πάλι σε επίπεδο ελληνικής οικονομίας, αυτό είναι μια τεράστια ευκαιρία για μας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, είπαμε, δεν έχουμε μεγάλη αγορά, είναι σαν τους αγοράς του εξωτερικού. Όμως τώρα όλοι οι πελάτες παγκοσμίως είναι έτοιμοι να ψωνίσουν από βιντεοκλήση. Που ο Άγγλος αυτό και ο Αμερικάνος δεν το είχε, γιατί είχε μια τεράστια αγορά τοπικά στη χώρα του. Ενώ εμείς έπρεπε να ταξιδέψουμε στην Αμερική για να πουλήσουμε. Αυτό είναι επομένως μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Το δεύτερο, και μέσα στη χώρα. Εγώ το λέω συνέχεια το λεγόμενο geographic inequality. Δηλαδή, δεν έχει η δυνατότητα στο παιδί της επαρχίας με το παιδί της Αθήνας. Δεν βάζω καν τη Θεσσαλονίκη. Ακόμα και η Θεσσαλονίκη πιστεύω ότι είναι πίσω. Δεν έχουν τα παιδιά να βρουν σωστές δουλειές. Άρα ένας είναι από την Ήπειρο και θέλει να μείνει, παραμείνει στην Ήπειρο. Τι επιλογές έχει στην Ήπειρο? Η υπηρεσία ή δημόσιο ή να γίνει, ξέρω εγώ, κτηνοτρόφος, να κάνει αγροτικές εργασίες. Όχι, να μπορείς να είσαι developer και να ζεις στην Ήπειρο. Και να κάνεις καριέρα σαν developer. Όχι ένα μπάλωμα σε κάποια μικρή τοπική εταιρεία. Έτσι. Σοβαρή καριέρα. Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό που μας έδωσε Δηλαδή, η πανδημία τα επιτάχυνε όλα αυτά. Το πάνω το είχαμε, τα εργαλεία τα είχαμε. Έπρεπε να μπούμε σε αυτό το mindset, σε αυτόν τον τρόπο σκέψης. Okay. Πες μου, έχοντας ταξιδέψει και πολύ και τώρα που δραστηριοποιείσαι και επαγγελματικά στο εξωτερικό, θέλω να μου πεις 3 χώρες, 3, 4, 2 τέλος πάντων, που τις θεωρείς οικονομικό παράδεισο και που ίσως είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία, τόπι δηλαδή, πολύ μεγάλων ευκαιριών επαγγελματικά. Ναι, σίγουρα είναι η αγορά της Αμερικής. Είναι... Δεν σημαίνει ότι μπορεί να... θα ήθελα να ζω εκεί, έτσι. Ναι, όχι, όχι. Δηλαδή, καθαρά επαγγελματικά το λέω. Ωραία. Και είναι αγορά Αμερικής, αγορά Βόρειας Ευρώπης και Αγγλίας, το βάζω ένα κομμάτι αυτό. Και αγορά Σιγκαπούρη στην Άπα Ανατολή. Θεωρώ ότι αυτές οι περιοχές, γιατί είναι περιοχές, δεν είναι μόνο χώρες, ότι είναι τρομερές οι ευκαιρίες που σου δίνουν και τα μεγέθη είναι πολύ μεγαλύτερα από αυτά που έχουν συμβεί στην Ελλάδα. Δηλαδή, ότι η Αγγλία, αυτό που έλεγα πριν, η Αγγλία, που είναι μια χώρα προσιτή, όλοι μπορούμε να πάμε Λονδίνο με αεροπλάνο. Ενώ είναι 6 φορές μεγαλύτερο ο πληθυσμός, είναι 80 φορές μεγαλύτερη η οικονομία της σε τεχνολογία.�Αυτό το λέει πολλά. Δηλαδή, δεν έχουμε. Δεν καταλαβαίνουμε, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι είπα να πει μια αγορά 800 φορές μεγαλύτερη της Ελλάδας, 80 φορές μεγαλύτερη της Ελλάδας. Το καταλαβαίνουμε. Τα project είναι τεράστια, πολύ εξειδικευμένα. Μπορεί να είσαι εξειδικευμένος σε μια απίστευτη λεπτομέρεια της τεχνολογίας και από αυτό να βγάζεις λεφτά. Θυμάμαι παλιότερα είχα γνωρίσει από Γερμανία κάποιους, οι οποίοι λέγανε, εμείς είμαστε ειδικευμένοι στο ERP. Οκ. Okay. Μόνο ERP.
Αλλά όχι γενικά ERP. ERP για ποτά. Και όχι γενικά για ποτά, για μπύρες. Άρα αυτοί οι τύποι φτιάχνανε, ήταν μια εταιρεία 50% ατόμων και έφτιαχναν ERP για βιομηχανίες μπύρας. Μάλιστα. Ωραία, πες ότι θα το κάνω στην Ελλάδα αυτό. Πώς είναι οι υποψήφοι πελάτες? Ξέρω εγώ, 5. Τρεις, ναι, αυτό είναι το νούμερο. Πώς είναι στη Γερμανία? 1200. 103. Ναι. 1200, αυτή είναι η αναλογία. 1200. Okay. Ναι. Άρα αυτό θα έλεγα, ναι. Τέλεια. Λοιπόν, για πάμε λίγο σε πιο φάνη και προσωπικά λίγο πράγματα. Πες μου, ωραία, όλο αυτό, ώρες, έτσι, ξέρω πόσο πολύ δουλεύεις, ξέρω πόσο αγαπάς αυτό που κάνεις. Με τι παθιάζεσαι στην ουσία, δηλαδή τι είναι αυτό το οποίο με το που ξυπνάς το πρωί μπορεί να σου δώσει τέλος πάντων τη δύναμη και την ενέργεια και το πάθος και αυτό και να πεις τώρα τέλος, σηκώνομαι και πάω να κάνω αυτό που γουστάρω και με παθιάζει, ρε παιδί, με αυτό το πράγμα, δεν θέλω να το χάσω ποτέ. Ναι, ναι, ναι. Είναι η επιστήμη και η τεχνολογία. Δηλαδή, οι επιστημονικές ανακαλύψεις, αυτά που ανακαλύπτει η φυσική, η βιολογία, η χημεία, που πραγματώνονται μέσα από την τεχνολογία. Δηλαδή, για ποιο λόγο, πώς θα καταλάβει ο απλός κόσμος ότι η φυσική δουλεύει? Είναι το iPhone σου ότι δουλεύει. Με τους νόμους της φυσικής δουλεύει το iPhone, έτσι. Άρα, έχει ανακάλυψε ο Maxwell τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα το 1890, κάπου 1880, και ξαφνικά φτιάξαμε μία συσκευή που τα αξιοποιεί για να μεταλλάσσουμε δεδομένα μεταξύ μας και να μιλάμε. Πολύ ωραία. Αυτό όλο με συναρπάζει. Και μέχρι τώρα το loop ήταν ότι η επιστήμη ανακάλυπτε και η τεχνολογία υλοποιούσε. Τώρα πιστεύω ότι μπορεί να δούμε και λίγο με την τεχνητή νοημοσύνη λίγο την ανάποδη διαδικασία. Δηλαδή, ενώ μέχρι τώρα η επιστήμη ανακάλυπτε και τα φτιάχναμε, τώρα η τεχνολογία θα φτιάξει την τεχνητή νοημοσύνη και πιστεύω θα ξαναγυρίσει πίσω σε θέματα επιστημονικά και φιλοσοφικά, κυρίως όσον αφορά τη βιολογία. Δηλαδή, ναι, θα θεωρούμε μια μηχανή ζωντανή. Πρώτα θα τη φτιάξουμε τη μηχανή και μετά θα πάμε να αρχίσουμε να βλέπουμε τι είναι τα κριτήρια. Μάλλον, η τεχνολογία προχωράει και αυτή μας για να τα ερωτήματα, αν θα πρέπει να απαντήσουμε επιστημονικά, αν κάτι το θεωρούμε ζωντανό ή όχι. Όλο αυτό με συναρπάζει. Αυτός ο κύκλος πραγματικά με συναρπάζει. Και ότι, γι' αυτό σου έλεγα ότι από μικρός θα ήθελα να κάνω αυτό. Αν δηλαδή μου εξηγούσες με κάποιο τρόπο τι επάγγελμα θα υπάρχει το 2020, θα έλεγα ναι, αυτό θέλω να κάνω. Θέλω να ασχολούμαι με αυτά. Ναι. Διαβάζεις πάνω σε αυτά? Ναι, διαβάζω πάρα πολύ. Και αρθρογραφώ. Τι διαβάζεις? Δηλαδή, διαβάζω και βιβλία. Εννοώ είναι βιβλία, είναι online, είναι papers, εννοώ ποιο είναι το κύριο, η κύρια πηγή. Και τα δύο. Είναι πάρα πολλά άρθρα online, είναι πάρα πολλά βιβλία που είναι πάνω σε αυτά τα αντικείμενα που με ενδιαφέρουν. Επιστήμη, φιλοσοφία της επιστήμης και τεχνολογία, κυρίως τεχνητή νοημοσύνη που διαβάζω τα τελευταία δύο χρόνια πάρα πολύ. Όχι τόσο πολύ δεν ξέρω να γράψω κώδικα, δεν ξέρω Python να γράφω τεχνητή νοημοσύνη κώδικα, αλλά προσπαθώ πάρα πολύ να σκεφτώ τις φιλοσοφικές προεκτάσεις, τις φιλοσοφικές και κοινωνικές προεκτάσεις που θα φέρει αυτή η απίστευτη τεχνολογία. Δηλαδή, είναι μια τεχνολογία που πιστεύω θα πούμε η ανθρωπότητα ήταν πριν την τεχνητή νοημοσύνη και μετά την τεχνητή νοημοσύνη. Τόσο πολύ θα αλλάξει τις ζωές μας. Αν νιώθουμε ότι το ίντερνετ άλλαξε τις ζωές μας, αυτό θα αλλάξει πολύ περισσότερο, όχι από όσο φανταζόμαστε, από όσο μπορούμε να φανταστούμε. Που είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, έτσι. Όχι περισσότερο από όσο φανταστούμε. Δεν μπορούμε να φανταστούμε τι θα σημαίνει αν κάποια στιγμή μια μηχανή φτάσει να σκέφτεσαι τον άνθρωπο. Δεν μπορούμε να φανταστούμε τι θα βγάλει αυτό. Αυτά που διαβάζεις και αυτά που σε ενδιαφέρουν, έχεις κάποιον να μπορείς να τα συζητήσεις ή κάποιον να τα καταλάβει? Εγώ, σαν προσωπικό βίωμα, έχω πολλές περιπτώσεις που πολλές φορές έχω ανοίξει και έχω μπει σε μονοπάτια τα οποία υπό άλλες συνθήκες δεν θα έμπαινα, δεν θα διάβαζα, αλλά τα κρατάω για τον εαυτό μου, γιατί δεν έχω κανένα συνομιλητή να ανταλλάξω απόψεις. Επομένως, αυτό είναι κύριο ερώτημα. Αν μπορείς να μοιράζεσαι τέλος πάντων αυτή την ανησυχία ή αυτό που σκέφτεσαι ή αυτό που σε προβληματίζει ή αυτό που βλέπεις ότι μπορεί να έρθει, έτσι, και να έχεις ένα διάλογο με κάποιον, δηλαδή έναν άνθρωπο που να είναι ίδιος με σένα και να μπορεί να το κατανοήσει αφενός
γιατί ό,τι δεν κατανοούμε είτε το κοροϊδεύουμε είτε το προσπερνάμε, έτσι, και να μπορείς να κάνεις ένα ουσιώδη διάλογο. Ναι, ναι, έχω, είναι δύο πράγματα. Είναι τα social media, που στα social media έχεις κάποια groups, κάποια ομάδες, δίκτυο που έχει ενδιαφέροντα με σένα. Και το άλλο είναι ότι έχω μέσα στην εταιρεία τεχνολογίας. Δηλαδή, οι συνεργάτες μου στην εταιρεία, οι συνεταίροι μου, οι board advisors, ο Γιώργος Ζακαδάκης που είναι expert στο AI, είναι άνθρωποι που μπορούμε όλα αυτά να τα συζητάμε και να τα αναλύουμε. Άρα, ναι, έχω το. Δεν είμαι μόνος μου να τα σκέφτομαι. Μόνο εγώ είμαι μόνη μου, εντάξει. Εντάξει, εγώ σου λέω, έχω το πλεονέκτημα ότι έχουμε μια εταιρεία που ασχολείται με αυτά. Βέβαια, εγώ μπαίνω λίγο παραπάνω στο κομμάτι των φιλοσοφικών προεκτάσεων, που αυτό είναι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Δηλαδή, γι' αυτό σε ρώτησα. Δεν ήταν τόσο επιστημονικό το κομμάτι, γιατί ξέρω το πώς σκέφτεσαι. Είναι τόσο το φιλοσοφικό φεύγα, που μετά εκεί πέρα μειώνονται οι πιθανότητες το να βρεις κάποιον και να μπορείς να... Σωστά, σωστά. Αρθρογραφώ πάντως, σηκώνω στο LinkedIn διάφορα blog post και βλέπω και από κάτω έχουμε κουβέντες, συζητάμε. Είναι... Βρίσκω ανθρώπους, ναι. Εντάξει, οκ. Okay. Για πες μου τρεις αξίες που διέπουν τη ζωή σου γενικότερα, δηλαδή και σε προσωπικό επίπεδο και σε επαγγελματικό επίπεδο και σε οικογενειακό φιλικό επίπεδο. Είναι τρεις αξίες οι οποίες σε χαρακτηρίζουν ως προσωπικότητα, ως άτομο. Ναι. Θα έλεγα ο σεβασμός, το να είμαι ευγενικός με όλους και να τους σέβομαι όλους. Αυτό πιστεύω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό μου που το θεωρώ παράσημό μου και όλα είναι τα καλά μου. Mm-hmm. Την ευθύτητα, δηλαδή το να εκφράζω τις σκέψεις μου, να μην φοβάμαι να εκφράσω τις σκέψεις μου και να μην χρειάζεται να τους βάλω περιτύλιγμα. Δηλαδή, μου δημιουργεί τρομερό άγχος το να πρέπει να φιλτράρω αυτά που λέω. Δηλαδή, δεν θα γινόμουν ποτέ καλός πολιτικός. Πιστεύω, τους θαυμάζω, που τους ρωτούν κάτι και τους βλέπω τους καημένους να απαντούν αυτό που λέμε ξύλινη γλώσσα, που στην πραγματικότητα δεν είναι ξύλινη γλώσσα. Είναι ότι θα τους βρίζουν στα social media την επόμενη μέρα, γιατί ο καθένας το έχει πάρει όπως θέλει. Δηλαδή, σκέψου, παιδί μου, στους πολιτικούς, δεν έχουμε ποτέ τη λογική. Τελικά, τι εννοούσες με αυτό που είπες? Εννοούσε αυτό. Να σου πω ότι τελικά δεν εννοούσε αυτό. Αυτό εννοούσε. Α, εντάξει, πάμε παρακάτω. Είναι, το πιάνουν και του βρίζουμε, ξέρω εγώ έτσι. Άρα, αυτά τι κάνει, τι κάνει στην πραγματικότητα, να μιλήσει τίποτα. Άρα, εγώ αυτό θα έλεγα, το θεωρώ ότι είναι μια αξία αυτή η ευθύτητα και το να επικοινωνώ αυτά που σκέφτομαι. Τι άλλο θα έλεγα. Τρεις αξίες είπες, ε. Να. Θα έλεγα. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάποια άλλη. Δεν μπορώ. Για δώσω παραδείγματα, μήπως κάποια. Δεν θέλω να κλέψεις τώρα, θέλω να σκεφτείς μόνος σου. Ναι, ναι. Ίσως και το κομμάτι της ειλικρίνειας, δηλαδή σου δημιουργεί το να είσαι ειλικρινής και να μην λες ψέματα, σου δημιουργεί, είναι το καλύτερο αντιστρες, το καλύτερο αντιστρεσογόνο. Mm-hmm. Αυτό ίσως, ναι, ειλικρίνεια. Άρα, έχω διαβάσει και ένα βιβλίο του Σαμ Χάρις που λέγεται Lying και είναι... Όλο αυτό το σύμπλεγμα του να λέμε ψέματα, και αυτό δεν πιάνει να σου λέω ψέματα. Να σου πω ακόμα και τα white lies, τα λεγόμενα. Δηλαδή, μου πει, Σίδωρος, αρέσει η μπλούζα που φοράω. Πω τώρα η Αφροδίτη, θα τη στεναχωρήσω. Ναι, ναι, πάρα πολύ ωραίο και να μου αρέσει. Αυτός έχει μια στάση ζωής που δεν μπορώ να την κάνω τόσο πολύ, εννοείται. Προσπαθώ τα πιο χοντρά να μιλάω ψέματα γενικώς, αλλά δεν μπορώ να μπω σε τέτοιο απόλυτο βαθμό όπως είναι εκείνος. Καλά, σε μένα εννοείται, δεν θα μπορούσε να το πεις, μετά ξέρεις τι θα γινόταν. Αλλά γενικότερα... Αυτά είναι τα καλά της βίντεο κλήσης, που δεν μπορείς να μου κάνεις τίποτα τώρα, ό,τι και αν πω, μπορώ να τα λέω όλα. Άρα, ναι, αυτό λέει ότι όταν έχεις μπει σε μια φιλοσοφία ζωής, δεν λες πουθενά ψέματα, αυτό είναι τρομερά αντιστρεσογόνο. Άρα, ακόμα και αν μου φέρεις ένα δώρο για τα γενέθλιά μου και μου πεις σου αρέσει, θα πρέπει να σου απαντήσω, Αφροδίτη μου, ξέρεις τώρα, δεν είναι τα γούστα μου αυτά. Δεν μου αρέσει εσύ, αλλά θέλω πάρα πολύ να πάμε μαζί και να τα αλλάξουμε. Αυτό είναι μια σωστή απάντηση. Από το να πεις, ναι, βέβαια, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί όταν απαντήσεις το δεύτερο, αρχίζει και γίνεται αποδεκτό στον εαυτό σου να λες ψέματα. Mm-hmm. Σου γίνεται. Συμφωνώ. Και πιάνω το πιο αθώο, έτσι, το να φέρεις ένα δώρο για να μην σε πληγώσω. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Ναι. Και εγώ το αποφεύγω κατά κόρον. Φήμη ή λεφτά. Φήμη, λεφτά, μάλλον λεφτά, όχι φήμη, είναι ενοχλητική η φήμη, μωρέ, εγώ δεν είμαι λίγο στροφής, δεν είμαι λεφτά. Χωρίς να το λέω πάλι, ναι,
Δηλαδή, φιλία πάνω από τα λεφτά, αλλά αφού μου βλέπεις αυτά τα δύο λεφτά. Ναι, όχι, ένα από αυτά τα δύο. Άντρες ή γυναίκες συνεργάτες. Άντρες ή γυναίκες. Και η δεύτερη ερώτηση, η ερώτηση παιδί από κάτω, είναι ποιο είναι το χαρακτηριστικό που διέπει τους μεν και ποιο είναι το χαρακτηριστικό που διέπει τις δε. Δηλαδή, στις συνεργασίες εννοώ πάντα, έτσι. Επομένως, γιατί θα επέλεγες τον έναν αντί του άλλου. Ναι. Το έχω σκεφτεί πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε ότι θεωρώ τα δύο φύλλα είναι ισοδύναμα, αλλά δεν είναι ίδια. Δηλαδή, μου είναι ξεκάθαρο ότι σε κάποια πράγματα είναι καλύτερες οι γυναίκες και σε κάποια πράγματα είναι καλύτεροι οι άντρες. Μου είναι ξεκάθαρο αυτό. Και δεν πιστεύω ότι έχει να κάνει με τις κοινωνικές, με την κοινωνική ανατροφή οτιδήποτε. Πιστεύω ρίζα, πίσω έχει να κάνει με το DNA. Και λέω πάντα ένα παράδειγμα, γιατί έχω κάποιους φίλους μου φεμινίστες που μου λένε όχι, είναι τα πάντα κοινωνικές επιρροές. Λέω, αν θα ακούσουμε τώρα, αν μας διακόψει, γιατί περνάει ένα μηχανάκι με σκασμένη εξάτμιση και κάνει σούζα απ' έξω. Ωραία. Αυτό είμαι βέβαιος ότι είναι άντρας και είμαι βέβαιος ό,τι κοινωνική ανατροφή και να έδινα, δεν θα πήγαινε μια γυναίκα να κάνει αυτό. Δεν θα πήγαινε ποτέ να ρισκάρει τη ζωή της τόσο χαζά με ένα μηχανάκι κάνοντας σούζες και να πέσει στην κόλλο να σκοτωθεί χωρίς κράνος. Δεν το έκανε ποτέ αυτό το πράγμα. Ναι. Άρα, και οι περισσότεροι εκεί πέρα συμφωνούν. Άρα, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποιες διαφορές που έχουν να κάνουν με το DNA μας. Μπορεί να είναι ότι, δεν ξέρω, η τεστοστερόνη να οδηγεί σε τελείως διαφορετικές συμπεριφορές. Δεν ξέρω πού οφείλεται ορμονικά αυτό, αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν διαφορές. Άρα, ισοδύναμη ναι, οι ίδιοι όχι. Τώρα, πού είναι καλύτερες οι γυναίκες. Οι γυναίκες πιστεύω είναι καλύτερες σε θέματα που έχουν να κάνουν με συνέπεια. Έχουν να κάνουν, είναι πολύ πιο πολύ multitasking, δηλαδή τους είναι εύκολο να διαχειρίζονται πολλά διαφορετικά πράγματα και να είναι συνεπεί σε όλα αυτά. Για παράδειγμα, αυτό που πες πριν εσύ, ότι μπορεί σε να σε ενοχλεί να μην πιάνεις deadlines. Αυτό πιστεύω έχει να κάνει αρκετά με τη γενική εφήση σου. Ένας άντρας μπορεί να είναι πιο ελαστικός σε αυτό το κομμάτι. Έτσι. Οι άντρες είναι πολύ καλοί σε πράγματα που έχουν να κάνουν με το focus. Δηλαδή, ένας developer, αυτά φυσικά δεν είναι με στεγανά. Προφανέστατα μπορεί και να βρεθεί μια γυναίκα κακίστρια που να κερδίζει τον grand maître τον άντρα κακιστή. Προφανέστατα και μπορεί να υπάρξει. Αλλά όπως οι δρομείς μεγάλου μήκους οι μαύροι έχουν πλεονέκτημα σε αυτό το πράγμα, γιατί είναι η κατασκευή τους έτσι, και μπορεί να βρεθεί και ένας λευκός που και που και να τους περνάει, πιστεύω αντίστοιχα ότι υπάρχουν αυτές οι ομαδοποιήσεις. Αλλά ποτέ δεν θα μας έκαναν να σκεφτούμε, α, είναι γυναίκα, θα την κάνουμε developer. Καμία σχέση. Είναι τελείως ανοιχτό και όλοι μπορούν να διακριθούν οπουδήποτε. Άρα, το δικό μου, τώρα πάμε στο κομμάτι. Αυτά είναι όσον αφορά τα hard skills, όσον αφορά τα soft skills. Αν θα προτιμούσα να συνεργάζομαι με γυναίκες ή με άντρες, νομίζω ότι μπορεί να μου είναι λίγο πιο εύκολο με γυναίκες, έτσι θα έλεγα. Νομίζω δηλαδή είναι πιο συμβατός ο ήπιος χαρακτήρας μου, ίσως. Δεν το έχω. Ίσως αυτά που κάνεις εσύ και ξέρεις ότι τα κάνεις και ότι τα κάνεις καλά, αλλά το κενό σου είναι σε αυτά που δεν κάνεις, αλλά μπορεί να τα καλύψει μια γυναίκα. Επομένως, ξέρεις, συνθέτεται καλύτερα το puzzle. Εγώ ξέρω, ας πούμε, με το χέρι στην καρδιά, ότι είναι μεγάλη δυσκολία το να συναναστραφώ και να συνεργαστώ έτσι όπως πρέπει με μια γυναίκα. Δηλαδή, είναι πολύ πιο εύκολο η ροή, η επικοινωνία, όχι από κανένα άλλο λόγο, αλλά εμπειρικά καταλήγω σε αυτό το πράγμα. Οκ. Θα έλεγα 52-48 υπέρ των γυναικών, τόσο μικρή διαφορά. Nice. Γιατί μπορώ να σκεφτώ πολύ καλά παραδείγματα ανδρών που συνεργάζομαι πολύ καλά και γυναικών, αλλά θεωρώ ότι το δικό μου management style, να το πάω εκεί, το δικό μου management style είναι λίγο πιο εύκολο σε γυναίκες να προσαρμοστούν σε αυτό και ίσως λίγο λιγότερο σε άντρες. Ναι. Αυτό. Και εγώ το πιστεύω αυτό για σένα πάντως. Οκ. Λοιπόν, για βάλε μου τώρα σε σειρά προτεραιότητας την καριέρα, την οικογένεια, τη φιλία και το χρήμα. Ξεκινάς δηλαδή καριέρα, από το πιο σημαντικό. Οικογένεια, καριέρα, φιλία και χρήμα. Πω, αυτά είναι τόσο δύσκολα αυτά. Ίσως θα βάζα τελευταίο εύκολα το χρήμα. Μετά πιστεύω ότι όποιος απαντάει σε αυτά είναι που θα φάει λιγότερη παντόφλα, ρε παιδί μου. Αν πει, ναι. Αν είναι
Ίσως συνέχεια και τους βάλει τελευταίους ότι φωνάζουν. Μα δεν μπορείς να βάλεις το χρήμα τελευταίο πριν σου λέω χρήμα ή λέει φήμη και μου λες χρήμα. Επομένως, πρέπει να είναι πάνω στη λίστα. Όχι, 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 όχι. Από αυτά που μου βάλεις είναι σίγουρα τελευταίο. Η φήμη είναι ακόμη πιο κάτω. Η φήμη είναι ακόμη πιο κάτω. Ωραία, άρα, okay. Προσπαθώ να σκεφτώ. Προσπαθώ να σκεφτώ. Από όλα αυτά, τι θα με πονούσε περισσότερο να έχανα. Θα με πονούσε η οικογένειά μου και μετά καριέρα ή φίλους. Η οικογένεια πρώτη, καριέρα ή φίλοι ισοδύναμα μετά. Ναι, και τελευταίο το χρήμα. Βέβαια το χρήμα πάλι. Έχει να κάνει, υπάρχει κάτω όριο, έτσι. Πάντα πιάνω το χρήμα ότι ζούμε σε ένα δυτική, μια δυτική χώρα και ότι δεν έχω να φάω. Και είμαι... Έτσι, θεωρώ ότι έχω λυμμένα τις βασικές μου ανάγκες και χτίζω από εκεί παραπάνω τα χρήματα. Αλλά όχι δεν έχω να φάω, να μείνω, είμαι άστεγος και δεν ξέρω τι θέλω. Ναι, ναι, ναι. Προφανώς, να δώσω λίγο το χρήμα. Εντάξει, δεν το συζητάμε. Να είχα ένα σπίτι. Έτσι όπως είμαι τώρα αυτή η σειρά, ναι. Οκ. Τώρα μου είπες μερικά πράγματα πριν, αλλά όδηση και εσύ που... με τα σώμα, έπρεπε, ποια θα ήταν αυτή. Αφροδίτη, έκανε μια διακοπή λίγο η σύνδεσή σου. Ξαναπες μου λίγο αν μπορείς την ερώτηση. Η ναι, σχέση με το social media. Ωραία, επαναλαμβάνω. Ποια είναι η ουσιώδη σχέση στην ουσία της, δηλαδή, έτσι, που έχεις με τα social media και αν έπρεπε να επιλέξεις μια πλατφόρμα από όλες, ποια θα ήταν αυτή. Να, αυτή είναι η πιο εύκολη ερώτηση, Αφροδίτη. Μπράβο, να κάνεις και εύκολες ερωτήσεις. Λοιπόν, να επιλέξω ναι, και ξέρω μία, και τι θα απαντήσεις μάλλον. Ναι. Είναι το LinkedIn το πρώτο. Instagram το έχω πρακτικά, το έχω κλειστό. Δηλαδή, έχω ένα account απλά για να το έχω δει. Άρα, Instagram δεν χρησιμοποιώ καθόλου. Facebook μπαίνω ελάχιστα. Άρα και το Facebook το θυσιάζω. Δηλαδή, πλέον Facebook δεν γράφω τίποτα. Το έχω παρατήσει. Twitter διαβάζω τα νέα. Δηλαδή, ενημέρωση τα έχω το Twitter. Ακολουθώ κυρίως δημοσιογράφους, πολιτικούς, δηλαδή, για να ενημερωθώ, να το πω έτσι. Και το LinkedIn το έχω για πολλά πράγματα. Δηλαδή, πρώτο το LinkedIn με διαφορά και μετά Twitter. Τα άλλα δύο και να μου τα άκουφες, εντάξει. Θα ζούσα. Instagram ναι. Το έχω κόψει στην πράξη και παρά. Ναι. Να σου πω, εννοώ, πόσο εύκολα η σχέση σου εννοώ με τα social media, εννοώ και πόσο προσβάσιμος είσαι. Δηλαδή, μπορεί κάποιος εύκολα να σε βρει και να σου μιλήσει από το πουθενά, ας πούμε, στο LinkedIn. Θα απαντήσεις αμέσως. Θα τον ψάξεις πριν του απαντήσεις. Τα θεωρείς όντως ότι στις μέρες μας είναι κυρίαρχο μέσο ή το έχεις, okay, το έχω υποστηρικτικά, ας πούμε, και το πρωταρχικό μου τέτοιο είναι το email μου, είναι η προσωπική μου επαφή, είναι το... Όχι, το LinkedIn είναι για μένα ένα τρομερό επαγγελματικό εργαλείο. Είμαι συνέχεια, είμαι πάρα πολύ ενεργός σε αυτό. Απαντάω στα πάντα από κάποια έτσι, διαφημιστικά, cold emails, cold messages που μου στέλνουν, ξέρεις. Απαντάω σε όλα, είμαι προσβάσιμος, είμαι προσιτός σε αυτό το κομμάτι, συμμετέχω, απαντώ σε άλλους. Είμαι γενικά πάρα πολύ ενεργός και είναι το... Δηλαδή, όταν με ρώταγες πριν πώς ενημερώνεσαι για τις εξελίξεις, αυτά που σε ενδιαφέρουν, κυρίως από το LinkedIn είναι. Δηλαδή, το επαγγελματικό, τεχνολογικό, επιστημονικό κομμάτι είναι LinkedIn. Η ενημέρωση πολιτικά και νέα είναι Twitter. Μάλιστα. Αυτή είναι η μοιρασιά μου. Okay. Αλλά αν μου πεις μια μέρα δεν μπεις καθόλου στο Twitter, είμαι οκ. Okay. Αν μου πεις μπεις στο LinkedIn, πιστεύω κάτι ουσιαστικό μπορεί να χάσω. Κάποιος να μου έχει γράψει κάτι και να μην το δω καθόλου. Μάλιστα. Που είναι θέμα. Οκ. Okay. Πες μου τώρα, για να τελειώνουμε σιγά-σιγά, πες μου ένα business quote, ποιο σε εκφράζει, ρε παιδί μου, απόλυτα. Δηλαδή, με το που το διαβάζεις, βλέπεις τον εαυτό σου να αντικατοπτρίζεται μέσα από αυτή την πρόταση, ας πούμε. Έχω τη φράση, be kind and stay focused. Να είσαι καλός και να είσαι συγκεντρωμένος. Ποιος είναι αυτή? Σαμ Χάρις. Οκ. Είναι πολύ ωραία φράση. Είναι 4-5 λέξεις που συνοψίζουν το πώς να είσαι ευτυχισμένος και πώς να έχεις σωστές ανθρώπινες και πολεμικές σχέσεις. Mm. Να είσαι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνεις κάθε φορά, σαν να είναι κάτι μοναδικό. Το παράδειγμα που δίνει είναι πήγαινε και πλύνε τα δόντια σου σήμερα και κάνε τα σαν να έχεις μια κάμερα και να είσαι live μετάδοση σε όλο τον κόσμο. Ναι. Mm.
και να, πώς θα πλύνεις τα δόντια σου. Λέει, κάντε αυτό για όλα τα πράγματα που κάνεις μέσα στην ημέρα. Αυτό μπορεί να σε σπρώξει να κόψεις κάποια πράγματα. Οκ, okay, αλλά ό,τι κάνεις, να είσαι πλήρως focus. Μιλάς με ένα φίλο σου, σου λέει το πρόβλημά του, να είσαι πλήρως focus. Είσαι στη δουλειά σου συγκεντρωμένος σε ένα πράγμα focus. Είσαι στο να, σε ένα meeting, μπαίνεις και έχεις αποφασίσει να μπεις, να παραμείνεις focus. Αυτό είναι υπερδύσκολο, έτσι όπως το ακούω εγώ. Δηλαδή, σε όλα τα παραδείγματα αυτά που είπες, προαπαιτούμενο είναι η ενεργητική ακρόαση που δεν την έχουμε ούτε κατά διάνοια, έτσι. Ακούμε μόνο μέχρι εκεί που θέλουμε να ακούσουμε. Δεν αντιλαμβανόμαστε στην ουσία το μήνυμα που έρχεται από τον μπομπό απέναντι. Και είναι πρόβλημα. Επομένως, ναι, όντως είναι υπερσημαντικό. Δηλαδή, έτσι όπως το θέτεις, το stay focused, είναι πολύ κατακόρυμα σημαντικό. Το ένα πράγμα που είπες, Αφροδίτη, ως αν χάρη το ένα πράγμα που είναι αυτό που λες. Το να είσαι ενεργητικός ακροατής. Υπάρχει όμως και ένα δεύτερο πράγμα που λέει, όταν δεν είσαι focus σε αυτό που κάνεις, τι κάνεις. Συνήθως τι κάνεις, σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι. Τι σκέφτεσαι. Όχι τι βλακία έκανα χτες, όχι τι θα συμβεί αύριο. Άρα στην πραγματικότητα σε τραβάει από το παρόν. Mm-hmm. Έτσι. Άρα όταν εσύ φεύγεις από το παρόν και πηγαίνεις, όχι τη βλακία έκανα, σκέψεις. Έχεις αφήνει τον εγκέφαλό σου να σου γεννά στρες και σκέψεις για το τι έγινε ή θα συμβεί. Αυτό είναι στρεσογόνο. Άρα όχι μόνο είσαι πολύ καλύτερος ακροατής που είπες και καλύτερος επαγγελματίας και καλύτερος φίλος, είσαι και λιγότερο αγχωμένος. Γιατί είσαι focus εκείνο που αυτό που έχεις εκείνη τη στιγμή. Να. Το άλλο, με το να είσαι καλός, είμαστε γονιδιακά προγραμματισμένοι να παίρνουμε ευτυχία από την καλοσύνη μας. Mm-hmm. Και όταν αυτό το κάνεις τρόπο ζωής, δεν είναι μόνο ευτυχισμένοι γύρω σου, είσαι και εσύ ίδιος ευτυχισμένος. Ένα πράγμα που δίνουν οι φιλόσοφοι σε αυτό είναι, ρε παιδί μου, πες ότι βγαίνεις τώρα σε το σπίτι σου και βλέπεις ένα διαμέρισμα να καίγεται στη δίπλα πολυκατοικία και βλέπεις ένα παιδάκι στο μπαλκόνι και ανεβαίνεις με κάποιο τρόπο στο μπαλκόνι και το σώζεις. Αυτό θα είναι ένα γεγονός και ένα περιστατικό που θα έχει στιγματίσει τη ζωή στην υπόλοιπη. Υπάρχει πιθανότητα να γίνει η γιαγιά Αφροδίτη στα 80 και αν το θυμάται, θα το θυμάται. Βέβαια. Θα το θυμάται με μια ικανοποίηση και ευτυχία ότι εγώ πήγα να θυσιαστώ και βοήθησα έναν συνάνθρωπο να πεθάνει. Αυτό το πράγμα, αν το απλώσει σε όλες τις ενέργειες της ζωής σου, να είσαι καλός με τους συναδέλφους, να βοηθάς τους άλλους, να βοηθάς αυτό που έχει ανάγκη, είναι γενικότερα και ένα συστατικό ευτυχίας δική σου. Είναι κουλτούρα αυτό, είναι μεγάλη κουβέντα. Ακριβώς. Άρα, be kind and stay focused. Τέλεια. Λοιπόν, και ένα τελευταίο να κλείσω. Μετά από όλη αυτή τη συζήτηση που κάναμε, θέλω να μου πεις μία ερώτηση που θα ήθελες να σου κάνω και δεν την έκανα και αφού την κάνεις στον εαυτό σου, να την απαντήσεις. Μία ερώτηση... Είτε προσωπική, είτε επαγγελματική, είτε φιλοσοφίας, είτε προσωπικότητας, είτε οτιδήποτε. Ναι. Θα ήταν, αν τελικά προχωρήσεις και κάνεις το M&A exit. Και για τους χύψη λόγους δεν θέλουν. Όπως αγοράσει η χή μεγάλη εταιρεία και πει, παιδιά, έχουμε στελέχη, σίγουρα δεν θα ευχαριστούμε πολύ, είσαι ένα CEO, κάθεσαι και 2-3 χρόνια μαζί μας και δεν θέλουμε πλέον. Να, μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Τι θα έκανα. Άρα, έκανα, αν με κάποιο τρόπο φύγω από κάποια στιγμή από την Πομπούκα, πετυχημένα και όλα αυτά που ονειρεύομαι. Ωραία. Τι θα έκανα. Μάλλον θα διάβαζα βιβλία για την επιστήμη και την τεχνολογία και θα προσπαθούσα να γράψω κάτι δικό μου, να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Θα ήταν βιβλία, θα ήταν σειρά από podcast, δεν ξέρω τι θα ήταν. Αλλά μάλλον αυτό θα έκανα. Έτσι το βλέπω τώρα. Έτσι. Μην έρθει το 2030. Και μου πεις, άλλα μου είχες πει και τώρα. Λέω, το χωσία. Είμαι ικανή. Ναι, αλλά το ξέρω, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, ωραία, τέλεια. Λοιπόν, ελπίζω να μην ήταν stressful όλο αυτό το τέτοιο και να παρέμεινες focused εδώ μαζί μου και να μην σκεφτώσουν άλλα πράγματα από πίσω. Δεν γινόταν να απαντάω σε όλα αυτά που με ρώτησες και να μην είμαι focused. Εδώ όμως είναι ένα ωραίο δίδαγμα αυτό που έκανες. Οι ερωτήσεις, άμα τις πιάσουμε όλες, ήταν πολύ απλές. Όμως είναι δύσκολο να τις απαντήσεις. Δηλαδή, πολλές φορές τις πιο απλές ερωτήσεις που έλεγα πριν, για ποιο λόγο κάνεις ό,τι κάνεις στην εταιρεία, πόσο απλό είναι αυτό, ή ποιο λόγο δεν ξεκίνησε στην Πομπούκα, για πάντα, να δεις πόσο δύσκολο είναι. Οι απλές ερωτήσεις που είναι πιο δύσκολες, γι' αυτό με δυσκόλεψες. Έτσι. Ο σκοπός μου βέβαια δεν ήταν να είναι απλή. Ο σκοπός μου ήταν να σε δυσκολεύσω. Λοιπόν, Ισίδωρε, ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ελπίζω σύντομα τώρα και με after COVID εποχή να τα πούμε και σύντομα από κοντά. Λοιπόν, εκ μέρους της ΕΜΕΑ Media, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ισίδωρο Σιδερίδη, CEO της Pobuca, και ανανεώνουμε βέβαια το ραντεβού μας για άλλες συνεντεύξεις, τις οποίες περιττώ βέβαια να σου πω ότι είναι η πρώτη φορά που την κάνω online με βίντεο και όχι γραπτό. Συνήθως, δηλαδή, στους περισσότερους στέλνουμε το κείμενο και απαντάνε και τέλος πάντων το δημοσιεύουμε με εγγράφος, τέλος πάντων, online. Επομένως, ίσως αυτή είναι και μία αρχή για τέτοια κόλπα. Και ήσουν ο πρώτος, έτσι. Τιμή μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αφροδίτη μου, για την πολύ ωραία συνέντευξη. Πραγματικά σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλό απόγευμα. Γεια σας.